Σας καλωσορίζω θερμά στη σημερινή μας συζήτηση και σας ευχαριστώ για την παρουσία σας. Είναι ιδιαίτερη χαρά και τιμή να βρισκόμαστε σήμερα στην Ακαδημία Αθηνών, έναν θεσμό άρρηκτα συνδεδεμένο με την προαγωγή της γνώσης, της έρευνας και του δημόσιου διαλόγου. Η σημερινή συζήτηση με θέμα προκλήσεις στην τοπική παραγωγή τροφίμων, το παράδειγμα της Μεσσηνίας, μας δίνει την ευκαιρία να μιλήσουμε για ένα θέμα που με διαφορετικούς τρόπους μας αφορά όλους. Τη διατροφική μας παράδοση, την ελληνική κουζίνα, τα τοπικά προϊόντα. Ελπίζω ότι η κουβέντα που θα ακολουθήσει θα είναι γόνιμη και ουσιαστική. Προτού καλωσορίσω τους συνομιλητές μας, θα ήθελα να μοιραστώ μαζί σας πρώτα μερικές σκέψεις. Έχουμε ένα θησαυρό στα χέρια μας. Η παραδοσιακή ελληνική κουζίνα είναι μια κουζίνα φτωχική, αλλά ιδιαίτερα ευρηματική. Ωφέλιμη, κατά πώς μας εξηγούν οι επιστήμονες, και βιώσιμη. Συνδεδεμένη με τον τόπο, συντονισμένη με τις εποχές, έχει να επιδείξει συναρπαστικές συνταγές και παραδειγματική μαγειρική ποικιλία, οργανωμένη πάνω σε λίγους προϊόντικους πυλώνες. Λαχανικά, χόρτα και βότανα, όσπρια, δημητριακά, λίγη πρωτεΐνη. Δεν πετάει τίποτα, αξιοποιεί τα πάντα με σύνεση και με μια επώδυνα αποκτημένη άνεση. Με το τίποτα, το ελάχιστο, κάνει φαΐ. Η παραδοσιακή ελληνική κουζίνα έχει αναγάγει τη λιτότητα και τη συνετή διαχείριση των διαθέσιμων πόρων σε διατροφικό ιδεώδες και τη συντήρηση των τροφίμων σε τέχνη. Είναι ατίμητος ο πλούτος που κουβαλά, καθότι είναι προϊόν μακροχρόνιων διεργασιών και ζυμώσεων. Δείτε την ανθεκτικότητα, αλλά και τη φρεσκάδα της, την τόλμη της, τη ζωηρή πολυμορφία της. Η ανάγκη έκανε τις γυναίκες της υπαίθρου να αξιοποιήσουν τα πάντα με ισορροπία και εφάνταστους τρόπους. Τα χόρτα, ας πούμε, τα άγρια χόρτα της ελληνικής υπαίθρου είναι τόσο πολλά και μαγειρεύονται με τόσους πολλούς τρόπους, όπως ίσως πουθενά αλλού στον κόσμο. Μαζί με τα καλλιεργημένα χόρτα, τα τσαρζαβατικά, τα όσπρια και το λιγοστό κρέας, μαζί με το ελαιόλαδο και το μυρωδικά, συνέθεσαν μια κουζίνα λιτή και νόστιμη. Δείτε τις γιαγιάδες μας. Μαγείρευαν με το βρισκούμενο, με το τοπικό, το λίγο. Και αυτό το λίγο το αυγάτιζαν, το έκαναν πολύ και σπουδαίο. Όλα τα χρόνια που ταξιδεύουμε με τον γαστρονόμο ανά την Ελλάδα, αυτές ψάχνουμε να βρούμε, τις παλιές μαγείρισες. Αυτές που με τα τσουκάλια, τους ταβάδες και τα τηγάνια τους διέσωσαν τον πλούτο της γαστρονομικής μας παράδοσης. Πολλοί ρωτούν τι είναι η ελληνική κουζίνα σήμερα. Θα σας πω τη γνώμη μου, τι δεν είναι. Δεν είναι το σούσι και το σεβίτσε που σερβίρουμε στους τουρίστες στις Κυκλάδες. Δεν είναι το σκανδιναβικό τύπου προζυμένιο ψωμί που έχει κατακλείσει τους φούρνους της πρωτεύουσας. Δεν είναι το κορεάτικο κίμτσι και όλα τα ζυμούμενα τρόφιμα από τα πέρατα του κόσμου που προσγειώθηκαν στο κεφάλι μας, ενώ εδώ γεννήθηκαν σπουδαία προϊόντα ζύμωσης, όπως το γιαούρτι, το ψωμί, το κρασί, το τυρί, τα παραδοσιακά τουρσιά. Γιατί να τρώμε το κορεάτικο κίμτσι και όχι το μακεδονικό ξινολάχανο? Γιατί στα νησιά να σερβίρουμε σεβίτσε και όχι λακέρδες και λαφρόπαστα και γούνες και σαλατούρια και τόσα άλλα? Θεωρούμε ότι ο Αμερικανός επισκέπτης δεν μπορεί να βρει καλύτερο σούσι κάτω από το σπίτι του, στη Νέα Υόρκη ή στο Λος Άντζελες? Γιατί οι φουρναρέοι πασχίζουν να φτιάξουν το τέλειο κουρασάν, το τέλειο σιναμπομπάν, το τέλειο cheesecake? Γιατί ασχολούνται ελάχιστοι με τον αφιώτικο τυρόψωμο, την αρακλιανή γλυκιά τυρόπιτα, τα γλιχναράκια της Κρήτης και τόσα άλλα? Γιατί τρώμε ροκφόρ και δεν ξέρουμε την κοπανιστή? Αν δεν μελετήσουμε την παράδοσή μας, αν δεν αποκωδικοποιήσουμε την κουζίνα μας, αν δεν την καθαρογράψουμε σε νέα τευτέρια με σύγχρονο μελάνι, πώς θα διαφυλάξουμε την ταυτότητά της, την ταυτότητά μας? Έχει σημασία να δούμε τι και πώς μαγειρεύουν οι γιαγιάδες μας, τι και πώς καλλιεργούν οι παλιοί αγρότες. Φρουροί της συλλογικής μνήμης, του διατροφικού μας πολιτισμού, νίκησαν το χρόνο φέρνοντας στα σήμερα ακέραια μια παράδοση παλιά. Αν τους ακούσουμε, θα νικήσουμε κι εμείς. Μια ντομάτα, ένα σίκο, μια χεριά χόρτα τη φορά. Συνομιλητές μας σήμερα, η κυρία Αντωνία Τριχοπούλου, ακαδημαϊκός εμπνεύστρια της σημερινής μας συζήτησης, ο κύριος Αναστάσιος Κότσιρας, γεωπόνος καθηγητής λαχανοκομείας στο Πανεπιστήμιο Πελοποννήσου, και ο κύριος Λευτέρης Λαζάρου, σεφ, ιδιοκτήτης του εστιατορίου Βαρούλκο. Θα ήθελα να παρακαλέσω πρώτα την κυρία Τριχοπούλου να πάρει το λόγο και να μας μιλήσει για τη θέση της διατροφικής παράδοσης στην καθημερινότητά μας. Ευχαριστώ που μου δίνετε το λόγο. Δεν έχω να πω σπουδαία πράγματα.
Είναι πράγματα τα οποία γνωρίζονται και εκείνο το οποίο εμείς προσπαθούμε στο Κέντρο Έρευνας και Εκπαίδευσης της Δημόσιας Υγείας εδώ της Ακαδημίας, προσπαθούμε να τα μορφοποιήσουμε, να τα σχηματοποιήσουμε και να τα παραδώσουμε στα παιδιά μας. Το έναυσμα για αυτή τη δράση έχει ξεκινήσει 40-50 χρόνια πριν. Και ανατρέχοντας σε πράγματα τα οποία έχω γράψει και δημοσιεύσει προ 40 ετίας, δηλαδή και ίσως και 50 ετία, το 60 ας πούμε, αναρωτιέμαι πόσο πραγματικά ακούγονται σαν σημερινά. Δεν έχει αλλάξει τίποτε, αντιθέτως χειροτερεύουμε. Έχω και ένα παλαιό βίντεο, στο οποίο είχα γράψει τη δεκαετία του 80 και 90 σε ένα πρόγραμμα, είχαμε μελετήσει εντελεχώς και είχαν αναπτύξει μια πολύ πανευρωπαϊκή πια μεθοδολογία για τη μελέτη των παραδοσιακών τροφίμων πριν από 20 χρόνια. Και πάλι τον περασμένο μήνα πήγαμε με μια μικρή ομάδα συνεργατών μου στη Σιτία για να ξανακαταγράψουμε χρησιμοποιώντας την ίδια μέθοδο. Και πια ψάχναμε να βρούμε σε χωριά των 5 κατοίκων, των 10 κατοίκων, των 20 κατοίκων, ό,τι έχει απομείνει από την παράδοση. Γιατί? Για το λιγότερο είναι για την παραδώσουμε στα παιδιά μας, γιατί χάνεται, να μην νομίζουν ότι λέμε πράγματα εφάνταστα. Και το άλλο είναι για να γίνει μια ίστατη προσπάθεια αυτά τα πράγματα να ξαναμπούν στην κανονικότητα, να ξαναζωντανέψουν. Και σε αυτό το πλαίσιο μέσα, με σε αυτό το άγχος, ότι υπάρχουν ακαλλιέργητη γη, χωριά που ερημώνουν, γνώση που σμιλεύτηκε επί χιλιετίες και παραδόθηκε σε εμάς, χάνεται. Ήμουνα στην Καλαμάτα, με τίμησαν σε ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον συνέδριο, στο οποίο μίλαγε ο κύριος Ρέντουλας, ο φίλος μου ο κύριος Λαζάρου, και τότε γνώρισα και τον κύριο Κότσιρα, ο οποίος λέει: βρε παιδιά, εδώ στη Μεσσηνία έχουμε 8 είδη ντομάτας. Τις έχει φέρει κιόλας τις ντομάτες, θα μας τις δείξει. Και ξέρετε πόσους σπόρους έχουμε και πόσοι σπόροι είναι χαμένοι? Βρήκε από δευτέρια, τα οποία ήταν πεταμένα από ένα παλιό γραφείο της Αγροτικής Τράπεζας. Ποιες ήταν οι ποικιλίες του 40? Ξέρετε, λέει, πόσες από αυτές έχουν χαθεί? Και αυτή τη στιγμή δεν ξέρω πόσα είδη φασολιού έχουμε. Και έχουμε και ένα φασόλι, το οποίο είναι ανθεκτικό στην ξηρασία και στην αυξημένη θερμοκρασία. Και τώρα που ερημοποιείται η Νότια Ελλάδα, μην ακοροϊδευόμαστε, ερημοποιείται. Πάτε να δείτε τι γίνεται στη Νότια Κρήτη. Αυτή η σπόρη είναι πολύτιμη για την κλιματική αλλαγή. Εκεί έμεινα οι νέοι. Είπα να έρθετε στην Αθήνα, να μας τα πείτε, να τα μάθουν και περισσότεροι. Μπας και κάτι κουνηθεί. Μια και βρίσκεται κόσμος έτσι, που ενδιαφέρεται για αυτό το θέμα της διατροφής και είναι πολύ φλέγον. Έτσι, τα τελευταία χρόνια γίνεται πολλή κουβέντα γύρω από τις δίαιτες, γύρω από όλο αυτό το πράγμα. Μιλάμε για την ωφέλεια των παραδοσιακών ελληνικών φαγητών. Μιλάμε για την ωφέλεια των παραδοσιακών προϊόντων. Ελιές, μέλι, κάπαρη γιαχνί, ρεβίθια. Πείτε μας έτσι, με απλά λόγια μερικά πράγματα σε σχέση με αυτό το πράγμα. Κοιτάξτε, με τα προϊόντα τα ελληνικά. Νομίζω ότι γιατί είναι μοναδικά. Αν εξαιρέσει κανείς, ας το πούμε, τη Generation Zen, η οποία είναι η πλέον υποσχόμενη γενιά μας πια, έτσι όπως έχουμε καταφέρει, η οποία δυστυχώς δεν ξέρει και η οποία απέχει και με δική μας ευθύνη φυσικά, ακόμα και οι millennials ξέρουν τη μεσογειακή διατροφή. Και είναι περίεργο γιατί από την έρευνα ιδρύα που έχουμε κάνει και είναι σε αντιπροσωπευτικό δείγμα του ελληνικού πληθυσμού, βλέπουμε ότι οι άνω των 65 έχουν υψηλή προσκόλληση στη μεσογειακή διατροφή. Όσο μικρή είναι η ηλικία, τόσο αποστασιοποιούνται. Αλλά εξακολουθούν να έχουν το μεσογειακό pattern. Τι κάνουν όμως? Απάνω στο μεσογειακό pattern βάζουν σχέδιο, ας πούμε, βάζουν πολύ τυρί και πολύ κρέας. Και ως αποτέλεσμα αυτού ελαττώνουν και τα λαχανικά και τα φρούτα, τα οποία είναι πολύ σημαντικά. Λοιπόν, νομίζω ότι το γνωρίζουμε, αλλά αν θέλετε να το επαναλάβω εντάχει, είναι μια φυτική διατροφή,
η οποία είναι η διατροφή που δεν λέει όχι σε τίποτα, αλλά λέει στο πόσο και το τι. Δηλαδή, ναι στο κρέας, αλλά πόσο συχνά και σε τι ποσότητα. Όχι μπριζόλα λαχασάπα, όχι κρέας με αγκινάρες, ας πούμε, αλλά αγκινάρες με κρέας, με ποσότητα. Είναι δηλαδή μια δίαιτα η οποία εκφράζει αυτό το, διατρέχει όλο το ελληνικό πνεύμα, το μέτρο. Δεν λέει σε τίποτα όχι. Βασικά φυτική και πολύ λίγο κρέας και δι κόκκινο όχι, ψαράκι μικρό, αφρόψαρα. Θυμηθείτε ότι το ψάρι υπήρχε πάντα στη διαιτά μας, υπήρχε ο μπακαλιάρος, το σκουμπρίκι λακέρδα, που το τρώγαμε με φασολάδα και μας έσωσε. Φασολάδα υπέροχη πρωτεΐνη, το ω3 από το σκουμπρίκι και τη λακέρδα. Δεν λέω βέβαια τη λακέρδα η οποία ήταν λύσα τότε, αλλά ήταν λύσα για λόγους συντήρησης. Εντάξει, οι ελιές. Οι ελιές τι θαυμασιότερο από την ελιά. Έπειτα λέμε και γιατί αν με βάλετε στην πρίζα δεν θα σταματήσω. Δεν θέλω να σταματήσετε ακόμα. Γιατί είναι τόσο σπουδαία η ελιά? Η ελιά, γιατί είναι τόσο σπουδαία? Το λέω γιατί την ξεχνάμε την ελιά. Αυτή την εποχή έχω τα τελευταία 2 χρόνια, για την ελιά έχω 5 χρόνια που αγωνίζομαι. Η ελιά κακοποιείται στην Ελλάδα. Και πρέπει, κύριοι, να ξέρετε ότι υπάρχει η παραδοσιακή ελιά από στόματα ξένων εγκρίτων ανθρώπων οι οποίοι ασχολούνται με την ελιά. Κάποτε μου έλεγαν ότι δεν ξέρουμε αν το λάδι σας είναι το καλύτερο του κόσμου. Η ελιά σας όμως είναι η καλύτερη στον κόσμο. Γιατί εμείς τον τρόπο που το παρασκευάζουμε σε θαλασσό νερό, η ζύμωση γίνεται επί 1 μήνα, 2-3 μήνες. Σήμερα κακοποιείται, γιατί βάζουμε καυστικό νάτριο και γίνεται η ζύμωση πολύ γρήγορα και κερδίζουμε χρόνο. Αλλά χάνουμε πάρα πολλά. Λοιπόν, να ξέρετε τον τρόπο, πρέπει να γράφεται στην ετικέτα ο τρόπος παρασκευής και πρέπει να γίνουν περισσότερες έρευνες σε αυτό το τομέα για την ελιά. Και η ελιά, πρώτα υπάρχει ωραιότερο σνακ από την ελιά και στην Ισπανία, επειδή έχουν μια διατροφική πολιτική και οι Ισπανοί πήγαν πολύ πιο αργά στη μεσογειακή διατροφή από ότι εμείς στα σύγχρονα χρόνια, όπου και να καθίσεις θα σου φέρουν χωρίς να το ζητήσεις ένα πιατάκι με ελιές. Δωρεάν, κατά κάποιο τρόπο. Οπότε... Στα μπαρ. Το ξέρετε όσοι έχετε σπάει στην Ισπανία. Δηλαδή, πού είναι η ελιά, εγώ κάποτε, πριν από χρόνια, όταν είχα πει, παιδιά, ο τραχανάς για πρωινό, τι θα πει τα cereals, τα οποία πολλά από αυτά είναι γεμάτο ζάχαρη, πολλά από αυτά έχουν αλάτι, πολλά από αυτά έχουν ένα σωρό άλλα πράγματα. Ο τραχανάς, πού είναι τότε με κοροϊδεύανε. Αλλά σιγά σιγά ο τραχανάς άρχισε να μπαίνει και να γίνεται αποδεκτό. Όταν πριν από 2-3 χρόνια άρχισα να λέω, η ελιά, παιδιά, πού είναι η ελιά στο πρωινό σας? Άρχισαν πάλι και με κοροϊδεύαν, αλλά πρέπει να το αντέχεις αυτό το πράγμα. Και να λες, εγώ το πιστεύω και έτσι πρέπει να είναι. Και να προχωράς. Θα επανέλθουμε σε λίγο πάλι σε εσάς. Να περάσουμε στον κύριο Κότσιρα, ο οποίος έχει μελετήσει σε βάθος όσο ίσως λίγοι τις παραδοσιακές ποικιλίες φυτικών ειδών, ιδίως της Μεσσηνίας. Θα μας τις παρουσιάσει σε κάποια στιγμή της παρουσίασής του και θα μας μιλήσει για το ρόλο που διαδραματίζουν στη διατροφή, τη γαστρονομία και την αγροτική οικονομία της περιοχής. Κύριε Κότσι. Καταρχάς, θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ, πριν αρχίσω την παρουσίαση, την κυρία Τριχοπούλου για την πολύ τιμητική πρόσκληση για τη συμμετοχή μου αυτή στην εκδήλωση Delphi School 2026, στον πολύ επιβλητικό και φιλόξενο χώρο της Ακαδημίας Αθηνών, του κορυφαίου Πνευματικού Ιδρύματος της Ελλάδος, καθώς και τους κυρίους Ρέντουλα και Λαζάρου για την εξαιρετική τους συνεργασία και θα μιλήσουμε και μετά γι' αυτό. Και πιστεύω ότι ο καθένας από εμάς, γιατί είναι ένας πολύ καλός συνδυασμός όλοι μας, μπορεί να προσφέρει ένα μικρό, δεν θα πω λιθαράκι, θα πω σποράκι, στον πολύ σημαντικό τομέα της παραγωγής τροφίμων, που μέσω των παραδοσιακών μας ελληνικών καταβολών. Και εκείνο που θέλω να, ξεκινώντας την παρουσίασή μου, εκείνο που θέλω να πω είναι ότι εμείς προσπαθούμε περίπου εδώ και 20-25 χρόνια στο Πανεπιστήμιο Πελοποννήσου, στο τμήμα Γεωπονίας, να σώσουμε κάποιες παραδοσιακές ποικιλίες και να τις βάλουμε στη διατροφή
και τα πρώτα χρόνια ήταν μια μοναχική πορεία. Στην πορεία όμως, όταν συναντηθήκαμε με τους ανθρώπους της εστίασης, βρήκαμε πραγματικά ένα πολύ φιλόξενο περιβάλλον και άρχισαμε να μοιραζόμαστε τη γνώση μας και πιστεύω ότι αυτό θα αποτελέσει μια από τις πιο καλές συνεργασίες που θα έχει ένα πολύ καλό αποτέλεσμα. Προχωρώντας λοιπόν στην παρουσίαση, θέλοντας να πω κάποια πράγματα για τις παραδοσιακές ποικιλίες, γιατί παραδοσιακά προϊόντα χωρίς παραδοσιακές ποικιλίες πιστεύω ότι θα ήταν κάτι που θα έλειπε. Άρα λοιπόν υπάρχουν παραδοσιακές ποικιλίες σήμερα στην Ελλάδα? Η απάντηση είναι ναι. Έχουν χαθεί πάρα πολλές, αλλά όμως έχουμε εκπλαγεί με το πόσες σιγά σιγά ανακαλύπτουμε που πιστεύαμε ότι είχαν χαθεί τελείως. Ποιες ήταν οι αιτίες που εγκαταλείφθηκαν οι παραδοσιακές ποικιλίες? Η αστικοποίηση, η εκμηχάνηση της γεωργίας, η αλλαγή των προδιαγραφών των αγορών, η αύξηση και διαφοροποίηση των καταναλωτικών αναγκών και βέβαια η δημιουργία βελτιωμένων ποικιλιών και υβριδίων με αυξημένες αποδόσεις και αντοχές. Και αυτό ήταν το ζητούμενο. Εδώ είναι έτσι μια μικρή περιήγηση. Έχουμε μαζέψει αρκετή βιβλιογραφία από παλιά βιβλία. Αυτό το βρήκαμε από ένα βιβλίο του 1939 και όπως βλέπετε στην παρουσίαση κάτω αριστερά είναι το εξώφυλλο ενός βιβλίου το οποίο το βρήκα στο αρχείο του παππού μου το 1928 που γράφει πόσες ποικιλίες λαχανικών αναφέρονται στο κατάλογο της Γεωργικής Τραπέζης της Ελλάδας το 1928. Στη συντριπτική πλειοψηφία δεν υπάρχουν πια αυτές οι ποικιλίες. Και εδώ είναι ένα παράδειγμα από αυτό το βιβλίο ότι 25 ποικιλίες πεπονιού που υπήρχαν περίπου πριν 100 χρόνια ίσως να υπάρχουν ακόμα 2-3. Και υπάρχει και μια γενετική διάβρωση για την οποία θα σας πω αμέσως μετά. Οι συνέπειες αυτής της απώλειας. Οι νεότερες γενιές δεν γνωρίζουν πλέον ποια είναι η καλή ποιότητα. Οι παλιότερες γενιές, οι τελευταίοι μάρτυρες, έχουν αρχίσει πλέον να χάνουν τη γευστική και αρωματική μνήμη τους. Γιατί δεν υπάρχουν πια αυτά τα προϊόντα, έχουν χαθεί. Πολλές παραδοσιακές ποικιλίες χάθηκαν ή αναμίχθηκαν γενετικά με άλλες. Αυτό το φαινόμενο, η μείωση της ποικιλότητας για την οποία εμείς μαχόμαστε, να μην γίνει, λέγεται γενετική διάβρωση. Ουσιαστικά δηλαδή έχουμε μια ισοπαίδωση των πραγμάτων και πάμε προς μια συγκεκριμένη κατεύθυνση με καλλιέργειες ομαδοποιημένες, χάνοντας τις παλιές ποικιλίες. Περίπου το 90% από επίσημα στοιχεία των παραδοσιακών ποικιλιών έχουν χαθεί και η απώλεια βέβαια αυτή δεν είναι αναστρέψιμη. Και ειδικά αυτό συνέβη τα τελευταία 60-70 χρόνια. Όμως, αυτή η απώλεια αγροβιοποικιλότητας προσπάθησε να καταγραφεί σε τελευταίες ερευνητικές δουλειές και παρόλο όταν το διάβασα αυτό το άρθρο εξεπλάγην, η Ελλάδα είναι δεύτερη στην καλλιέργεια τοπικών ποικιλιών στην Ευρώπη. Δηλαδή η Ιταλία είναι πρώτη με 107 ποικιλίες και η Ελλάδα είναι δεύτερη με 93. Μετά είναι η Πορτογαλία, Ισπανία, Γαλλία κλπ. Άρα λοιπόν κάτι έχουμε κρατήσει κι εμείς, δεν είναι όλα αρνητικά. Αντικαταστάθηκαν λοιπόν με υβρίδια ή βελτιωμένες ποικιλίες. Αυτό τι σημαίνει? Κάθε χρόνο προμήθεια του σπόρου από εταιρείες, η παραγωγή είναι εξαρτημένη, διαρροή συναλλάγματος, οι σπόροι είναι πανάκριβοι. Δηλαδή, να σας πω για παράδειγμα, ένα σποράκι υβριδίου ντομάτας έχει 1 ευρώ, έτσι, για να το αγοράσει ο παραγωγός. Ομογενοποίηση των καλλιεργούμενων ποικιλιών και βέβαια το σημαντικότερο όλων, ότι το 90 με 95% των υβριδίων εισάγονται. Δηλαδή, αν κάποιες εταιρείες πούνε ότι εμείς στην Ελλάδα δεν στέλνουμε σπόρους, εμείς δεν θα έχουμε να καλλιεργήσουμε. Το αποτέλεσμα. Αντί ο καταναλωτής να προσδιορίζει την ποιότητα των λαχανικών, την προσδιορίζουν οι κανόνες του εμπορίου που δεν θέλουν απώλειες του εμπορεύματος. Και αυτό είναι αρκετά λυπηρό. Να γνωριστούμε λίγο με τις παραδοσιακές ποικιλίες, να δούμε τι είναι οι παραδοσιακές ποικιλίες και πώς έχουν δημιουργηθεί. Σε αντίθεση με τα υβρίδια, διατηρούν όλο το εύρος των γονιδίων τους και μεταφέρουν μαζί τους όλη την ιστορία των οργανοληπτικών χαρακτηριστικών που έχουν διαμορφωθεί σε αρμονία με το περιβάλλον, αρμονική αλληλεπίδραση.
τα χρώματα, τα αρώματα, η γεύση και η υφή. Και βέβαια κάποιες από αυτές μπορεί να υστερούν σε αισθητική, ομοιομορφία, συντήρηση και αποδόσεις. Κάποιες, γιατί κάποιες παραδοσιακές είναι καλύτερες από τα ευρύδια, όμως το άρωμα και η γεύση είναι αξεπέραστα και η ομορφιά τους είναι κρυμμένη από μέσα. Όπως και σε αυτές τις ντομάτες που θα σας κάνω μια έτσι περιήγηση μετά. Άρα λοιπόν οι παραδοσιακές ποικιλίες έχουν διακριτή ταυτότητα, έχουν ιστορική προέλευση, έχουν μεγάλη τοπική προσαρμογή και στερούνται σχεδόν κάθε βελτιωτικής παρεμβάσεως. Και οι περισσότερες από αυτές έχουν δημιουργηθεί από προοδευτικούς παραγωγούς που ανά τους αιώνες επέλεγαν εμπειρικά τα καλύτερα φυτά για να μαζέψουν τους σπόρους τους ή να τα πολλαπλασιάσουν με άλλους τρόπους. Και ένα πολύ σημαντικό στοιχείο, ότι αποτελούν πολιτιστικό στοιχείο της κάθε περιοχής. Άρα λοιπόν, μεγάλη γεωγραφική ποικιλομορφία στην Ελλάδα, αλλά και στις μεσογειακές χώρες. Ανάγλυφο, έδαφος, μικροκλίμα, όλα αυτά δημιούργησαν ένα χαρακτηριστικό σε κάθε ποικιλία. Δηλαδή, τα χαρακτηριστικά τους τα πήραν από το περιβάλλον. Και αυτό είναι πάρα πολύ σπουδαίο. Αυτό το περιβάλλον επηρέασε τα γηγενή φυτά, αλλά και αυτά που εισήχθησαν. Πολύ σημαντική βέβαια και ότι η περίπτωση της Ελλάδος, γιατί στην Ελλάδα δεν έχουμε τόσο μεγάλες καλλιέργειες, έχουμε καλλιέργειες μικρής κλίμακας σε πολλές περιοχές, όπως τα νησιά μας. Επομένως, κάθε περιοχή δίνει στις ποικιλίες τα δικά της διακριτά χαρακτηριστικά, τη δική της προσωπικότητα και τα φυτά προσαρμόζονται στις νέες τους πατρίδες. Και βέβαια παράγονται τοπικά προϊόντα που αποτελούν το πυρήνα της μεσογειακής διατροφής. Και θα σας πω εδώ κάποια παραδείγματα για να το καταλάβετε. Παραδείγματος χάρη, ελληνικές θεωρούνται και οι αυτόχθονες ποικιλίες, όπως ας πούμε λαχανικών, όπως το κρεμμύδι, το σκόρδο, η αγκινάρα. Αυτές υπήρχαν και στην αρχαία Ελλάδα. Ελληνικές όμως μπορούν να θεωρηθούν και οι ντομάτες που έχουν καταγωγή από το Μεξικό. Στην Ελλάδα ήρθαν στις αρχές του 1800 οι ντομάτες. Το ίδιο έγινε και με την πατάτα, που κατάγεται από το Περού και την Κολομβία. Ήρθε στην Ελλάδα περίπου στις αρχές του 19ου αιώνα. Οι μελιτζάνες, καταγωγή από την Ινδία, ήρθαν περίπου στο 14ο, 15ο αιώνα. Τα φυτά αυτά λοιπόν που εισήχθησαν προσαρμόστηκαν στον ελληνικό χώρο, ο οποίος τους έδωσε τα δικά του διακριτά χαρακτηριστικά. Και γι' αυτό πολλοί από εμάς ξέρουμε ότι υπάρχει pop ντοματάκι Σαντορίνης, έτσι, προστατευόμενη ονομασία προελεύσεως, η τσακώνικη μελιτζάνα Λεωνιδίου, η πατάτα κάτω Ευρωκοπίου, πατάτα Νάξου, που είναι προστατευόμενης γεωγραφικής ενδείξεως. Άρα λοιπόν, ποικιλίες και είδη που ήρθαν από άλλες υπήρους, από άλλες περιοχές, πήραν από την Ελλάδα, από το μικροκλίμα της, από το έδαφος, από το ανάγλυφο, διακριτά χαρακτηριστικά. Και μπορούμε να τις πούμε, ναι, είναι ελληνικές. Γι' αυτό και λέμε ότι αυτές οι ποικιλίες που έχουμε εδώ, η μπατάλα βραβρώνας, ας πούμε, η ποικιλία, μια εξαιρετική ποικιλία που υπήρχε από παλιά στο Νοματικής και κάποιες άλλες. Άρα λοιπόν, τα φυτά αναπτύσσουν τους δικούς τους μηχανισμούς προσαρμογής στο περιβάλλον και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, κάτι που δεν το έχουν τα ευρύδια. Άρα λοιπόν οι παραδοσιακές ποικιλίες έχουν την πληροφορία μέσα τους, είναι γενετικά οπλοστάσια όπως λέγονται και το γενετικό τους υλικό έχει τροποποιηθεί επιγενετικά, αν το πούμε επιστημονικά, που σημαίνει ότι οι ιδιότητες μεταφέρονται από γενιά σε γενιά και καταγράφονται στη δομή του DNA. Άρα λοιπόν η διαδικασία προσαρμογής σε κάθε περιοχή γίνεται φυσικά, είναι δυναμική με το χρόνο και έχοντας συσσωρεύσει γνώση για το φυσικό περιβάλλον. Πράγμα λοιπόν το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό ότι έχουν την πληροφορία μέσα τους. Να μιλήσουμε λίγο για την προοπτική των παραδοσιακών ποικιλιών στην Ελλάδα. Εδώ έχω διαλέξει μερικά λαχανικά. Δηλαδή, για παράδειγμα, σε ό,τι αφορά τα φασόλια, υπάρχουν πάρα πολλές ποικιλίες παραδοσιακές στην Ελλάδα. Ευτυχώς, σώθηκαν. Εδώ, για παράδειγμα, και μάλιστα με πολλές ονομασίες. Όπως βλέπετε αριστερά στην εικόνα, είναι ένα φασόλι το οποίο λέγεται κατσικάντερο ή πιχιάρικο, φασόλι του πύχη όπως λέγανε παλιά. Υπήρχε πίσω από 100 χρόνια στην Ελλάδα, περισσότερα από 100 χρόνια. Λέγεται σε άλλες περιοχές φιδοφάσουλο. Υπάρχουν δηλαδή και διαφορετικές ονομασίες. Και αυτό είναι σπουδαίο. Κάθε περιοχή
τους έχει δώσει τα δικά τους ονόματα. Όπως θα το δούμε αυτό αργότερα και με τα άγρια χόρτα. Η τσεκουρίτσα, ένα που πιθανόν να μην το έχετε ξαναδεί ποτέ, είναι γνωστό στην Ασία. Εμείς όμως στην Ελλάδα το συναντήσαμε στη Μεσσηνία και πραγματικά είναι ένα φασόλι άγριο, με άγρια συμπεριφορά, δηλαδή αν το καλλιεργήσει ένα χωράφι και την άλλη χρονιά το χωράφι το αφήσει ακαλλιέργητο, αυτό θα ξαναφυτρώσει από σπόρους που έχουν πέσει και θα δώσει και παραγωγή. Με 2-3 φασολιές πώς να εξασφαλίσεις τα φασόλια της οικογένειας. Έτσι. Αυτό λέγεται δόλιχος, είναι ένα είδος φασολιού, εξαιρετικά ανθεκτικό στη ξηρασία, στην εγκατάλειψη, φυτρώνει στους φράκτες μόνο του. Άρα λοιπόν τι άλλο θέλουμε, ένα φυτό μαχητή. Στη διεθνή ορολογία τα λένε field racers, δηλαδή δρομής. Αυτό είναι πραγματικά ένα φασόλι δρομέας. Τσεκουρίτσα λοιπόν ή τσεκούρα. Και ένα άλλο σπουδαίο χαρακτηριστικό, αποθηκεύεται κιόλας. Δηλαδή αν του καθαρίσουμε λίγο τα νεύρα, το βάζουμε στην κατάψυξη, όπως και άλλα είδη λαχανικών όπως η μπάμια, μπορούμε να το καταναλώνουμε όλο τον χρόνο. Άρα λοιπόν να ένα σπουδαίο όψιμο. Η συγκομιδή του ξεκινάει περίπου από τον τέλη Αυγούστου Σεπτέμβριο και μπορεί να φτάσει σε περιοχές με ήπιο κλίμα μέχρι τον Νοέμβριο. Δίπλα είναι το βελονάκι, άλλο ένα χαρακτηριστικό φασόλι, το οποίο ξέρουμε το όσπριό του, όλοι το ξέρουμε, όλοι το ξέρετε, είναι το μαυρομάτικο. Ελάχιστοι όμως το ξέρουν σαν νοπό λοβό, σαν φασόλι. Αυτό είναι εξαιρετικό, μπορεί να μαγειρευτεί και να τρώγεται και σαν κρύα σαλάτα. Άρα λοιπόν το βελονάκι και το τσαολί, και αυτό γνωστό, αναφέρεται και σε παλιά βιβλία. Και εμείς έχουμε σαν πανεπιστήμιο την τιμή να είμαστε διατηρητές αυτών των δύο ποικιλιών, δηλαδή το βελονάκι και το κατσικάντερο. Θα σας πω μετά τι σημαίνει διατηρητές. Τα έχουμε βάλει στον Εθνικό Κατάλογο Ποικιλιών. Τώρα τους σπόρους θα σας τους δείξω όταν θα πω για τις ντομάτες. Αυτό είναι πάλι μια πρόταση δική μας, δηλαδή όταν έρχεται ο ξένος, οποιοδήποτε, είτε από άλλη χώρα είτε και ο Έλληνας σε κάποια περιοχή, γιατί να γευτεί ένα προϊόν το οποίο μπορεί να το βρει οπουδήποτε. Να γευτεί το προϊόν που θα βρει στη συγκεκριμένη περιοχή. Έτσι, άρα λοιπόν αυτό σημαίνει ότι η φασολάδα θα μπορεί να μαγειρεύεται με τις ποικιλίες τις ελληνικές, παπούδα, πρεσπών, βανίλιες φενεού, το καλαματιανό ψιλοφάσουλο που είναι αυτό που βλέπετε το πράσινο, το λένε ροβίτσα κακός, ψιλοφάσουλο, καλαμόν. Υπήρχε στην Καλαμάτα, αναφέρεται σε ένα βιβλίο του 1914. Αυτό είναι υπερτροφή με υπερπρωτεϊνούχο, περιεκτικότητα σε πρωτεΐνη 26 με 31%, από τα πιο πρωτεϊνούχα φασόλια, με μεγάλη περιεκτικότητα σε φωλικό οξύ και αντιοξυδοτικά κλπ. Άρα, Κύριε λοιπόν, Κότσιρα, αυτά τα φυτά, συγγνώμη που διακόπτω, είναι όλα έτοιμα να αντιμετωπίσουν αυτή την κλιματική κρίση που περνάμε έτσι. Το συγκεκριμένο θα σας πω και λεπτομέρειες για το ψιλοφάσουλο. Φανταστείτε ότι στη Μεσσηνία το καλλιεργεί μόνο ένας άνθρωπος. Εγκαταλείφθηκε η καλλιέργειά του το 1982. Φανταστείτε δηλαδή εδώ και 45 χρόνια σχεδόν. Ξαναβρήκαμε το σπόρο από κάποιους μετανάστες στην Αυστραλία, Έλληνες μεσσηνίους, το καλλιεργήσαμε, το καλλιεργεί άνυδρο, προσέξτε, χωρίς πότισμα, σε βαρικά χωράφια, βαρικά λέμε τα χωράφια που είναι από παλιούς βάλτους, με μαυροχώματα, αυτός του κάνει ένα έντονο πότισμα στην αρχή, το σπέρνει και μετά το αφήνει μόνο του να γίνει. Το λέγανε παλιά διμηνίτικο, γιατί κράταγε καλλιέργεια 2 μήνες, άρα είναι και γρήγορο και είναι πραγματικά υπερτροφή. Δηλαδή, για ποιο λόγο στη Μεσσηνία ή σε άλλες περιοχές να μην καλλιεργείται αυτό το φασόλι και να καλλιεργούμε άλλες ποικιλίες οι οποίες έχουμε φέρει απ' έξω. Τι γίνεται αυτό? Γιατί δεν έχουμε καταλάβει τη σημασία που έχουν αυτές οι παλιές ποικιλίες, οι οποίες οι περισσότερες χάθηκαν ή δεν αναδείχθηκαν από τους κατάλληλους ανθρώπους ή από τους κατάλληλους μηχανισμούς. Γι' αυτό λοιπόν εδώ είμαστε να τα πούμε. Γιατί δεν συνταγογραφήθηκαν αυτά, κύριε Τριχοπούλου? Γιατί δεν υπήρξε ένα στρατηγικό σχεδιασμός να γίνουν συνταγογραφήσεις γι' αυτά? Ενώ τα ανακαλύψαμε και τα βρήκαμε, και ήμουνα 3 χρόνια πριν που μου δώσανε, ο Τάσος μου έδωσε τον παραγωγό για τη ροβίτσα, μπορεί και 4 χρόνια Ψιλοφάσουλο. πριν. Ναι, ροβίτσα.
Λέει κακός Ροβίτσα ψιλοφάσου. Δεν πειράζει. Έτσι την ξέρουν όλοι όμως. Ναι. Στην Καλαμάτα Ροβίτσα την ξέρουν. Δεν την ξέρουν ψιλοφάσου. Και ενώ τη φτιάξαμε και τη συνταγογραφήσαμε, τη στείλαμε και αδιαφορήσαμε. Αυτή είναι λοιπόν η ιστορία. Έχει δίκιο ο κύριος Λαζάρου. Περνάω μετά στις ντομάτες, που είναι ένα πολύ... Οπότε να σηκωθώ λίγο να τις δείξω, να τις δείξω στο τέλος. Μας ανοίξατε την όρεξη με όλα αυτά που λέμε τώρα. Λίγο πίκρα, αλλά και πολύ όρεξη μέσα σε όλο αυτό. Νομίζω ότι είπατε στη Μεσσηνία, ότι έχετε στη Μεσσηνία 8 διαφορετικά είδη ντομάτας, δεν είναι? Έχουμε, ακούστε να δείτε πώς είναι ακριβώς. Στη Μεσσηνία έχουμε μια πολύ παλιά ποικιλία, η οποία λέγεται χοντροκατσαρί. Χοντροκατσαρί ντομάτα είναι μια μεγάλη ντομάτα εξαιρετικής ποιότητας. Παράλληλα, υπήρχαν και κάποιες άλλες ντομάτες που καλλιεργούσαν κάποιοι παραγωγοί από άλλες περιοχές και κάποιες που βρήκαμε από άλλες περιοχές στην Ελλάδα. Αυτές στη διεθνή ορολογία ονομάζονται ορφανές, με ελληνική λέξη, ορφανές ποικιλίες. Δηλαδή ποικιλίες οι οποίες καλλιεργούνται σποραδικά, τελείως ερασιτεχνικά, που είναι άγνωστες. Εμείς λοιπόν, αφού ήταν ορφανές, τις υιοθετήσαμε. Τις υιοθετήσαμε και μπορούμε, σκεπτόμενοι και τις επόμενες γενιές, έτσι όπως η ντομάτα ήρθε στην Ελλάδα το 1800, σε κάποιους, η χοντροκατσαρί ντομάτα στη Μεσσηνία ήρθε στις αρχές του 20ου αιώνα. Υιοθετήθηκε. Υπάρχει μια περιοχή στη Γαλλία, μια πόλη στη Γαλλία, η οποία λέγεται Μαρμάντ, καλλιεργεί μια ίδια ποικιλία με τη χοντροκατσαρί. Όλη η οικονομία της πόλεως αυτής στηρίζεται σε αυτή τη ντομάτα. Και κάνουν το festival, το λένε, κάθε χρόνο, και παράγουν αρκετές εκατοντάδες τόνους από αυτή την παραδοσιακή ποικιλία, ίδια με τη χοντροκατσαρί Μεσσηνίας. Εγώ να κάνω μια ερώτηση, γιατί κάποτε βρέθηκα όχι στην Αστυπάλαια, το άλλο νησί που είναι, τέλος πάντων, κάτω-κάτω, που είναι τα κυκλαδικά, κάτω από την Γέρο, στην Αμοργό. Βρέθηκα στην Αμοργό και με πήγανε κάπου που ήταν βιολογική καλλιέργεια, ένα παλικάρι, έτσι, ιδεολόγος, και γύρισα και στην παραγωγή του να δω τι κάνει ο άνθρωπος. Είχε πραγματικά πολύ φιλότιμες προσπάθειες. Και είδα ξαφνικά, του λέω, αυτή η ντομάτα που καλλιεργείται εδώ, λέει αυτή, από πού παίρνει το σπόρο? Μου λέει, το σπόρο τον αγοράζουμε κάθε χρόνο από τη Σάμο. Λέω, ντόπια ντομάτα δεν έχετε? Μου λέει, ντόπια ντομάτα όχι, δεν έχουμε. Του λέω, μα δεν είναι δυνατόν να μην έχετε στην Αμοργό ντόπια ντομάτα, γιατί έχει μια ιδιαίτερη η Αμοργός προσέγγιση, επειδή είναι πολύ ξηρώνηση. Μου λέει, τώρα που το λέτε, είχα πάει στο σπίτι του παππού μου στο βουνό και είδα κάτι το οποίο μου φάνηκε σαν ντοματιά και το πήρα εδώ στην άκρη του περιβολιού και το έβαλα και μου έβγαλε ντομάτα. Να, σας ορκίζομαι. Πριν από 3 χρόνια, 4. Αρσένε μου, του λέω, αυτό είναι η τοπική ποικιλία της Αμοργού. Μα μου λέει, εγώ τον αγοράζω το σπόρο. Αυτό το αγοράζω το σπόρο, μπορείτε να μας το επεξηγήσετε λιγάκι, τι έχει συμβεί στην καλλιέργεια πολλών πραγμάτων, γιατί για την ντομάτα παντού είναι ίδια. Παντού υπάρχει εξάρτηση. Αυτό ήθελα να αναφέρω. Το αγοράζω το σπόρο σημαίνει για τον παραγωγό μια ευκολία. Δηλαδή, δεν θα τον παράγει μόνος του, γιατί να τον παράγει μόνος του έγινε μια διαδικασία. Οπότε βρίσκει το σπόρο, τον αγοράζει ή τα τελευταία χρόνια αγοράζει φυτό, ούτε καν σπόρο. Το οποίο φυτό παράγεται από μεγάλες φυτοριακές μονάδες. Και αυτό δεν μπορούμε να το απορρίψουμε, είναι μια εξέλιξη. Δεν μπορούμε να πούμε όχι στην εξέλιξη, δεν μπορούμε να πούμε όχι στα υβρίδια. Χρειάζονται για τη διατροφή του πληθυσμού. Εμείς λέμε όμως, δώστε και λίγο χώρο στις παραδοσιακές ποικιλίες, να μην είναι όλα υβρίδια, να μην υποστούμε τη γενετική διάβρωση, και αυτό θα το δούμε τα επόμενα χρόνια. Κάναμε μια συζήτηση πριν και για το σιτάρι. Οι καθηγητές οι δικοί μου, που τώρα είναι πολύ μεγάλοι οι περισσότεροι, μας μιλάγαν ότι στην εποχή τη δική τους, όταν ήταν νέοι, οραματίζονταν τη σιτάρκια, δηλαδή την επάρκεια της Ελλάδος στα σιτηρά, η οποία επήλθε γύρω στη δεκαετία του 50, μετά τον πόλεμο, δεκαετία του 40-50. Τώρα ξέρετε πόσο σιτάρι παράγουμε σε σχέση με τις απαιτήσεις μας? Μόνο το 10%.
Σε μαλακό σιτάρι, σε σκληρό είμαστε αυτάρκης, που είναι για ζυμαρικά κλπ. Στο μαλακό σιτάρι εισάγουμε το υπόλοιπο 90. Άρα λοιπόν η σιτάρκια έφυγε και ήρθε, πώς να την πούμε. Το ψωμάκι μας δηλαδή είναι φτιαγμένο με στάρια. Ναι. Και έχουμε εξαιρετικές ποικιλίες σιταριού, οι οποίες έχουν αναβιώσει, όπως ας πούμε για παράδειγμα το μονόκοκο σιτάρι ή καπλουτζάς όπως το έχουν ονομάσει και είναι διατηρητέα ποικιλία, ή το δίκοκο σιτάρι ή αρχαία όλυρα. Το μονόκοκο σιτάρι στην Ελλάδα έχει ιστορία 8.000 ετών. Έτσι, φανταστείτε. Υπάρχουν σπόροι, υπάρχουν παραγωγοί στη Βόρεια Ελλάδα που το καλλιεργούν. Άρα λοιπόν και αυτό πρέπει να μπει στη διατροφή μας. Με εξαιρετικά χαρακτηριστικά. Όλες οι διατροφικές του ιδιότητες είναι επί 2 επί 3 σε σχέση με τα άλλα σιτάρια. Και έχει εξαιρετική συμπεριφορά στην καλλιέργεια. Αρκετά ανθεκτικό σε ασθένειες, σε ξηρασία κλπ. Άρα λοιπόν γιατί να καλλιεργούμε άλλα σιτάρια. Άρα για ποια παραδοσιακή διατροφή μιλάμε όταν τα προϊόντα η πρώτη δεν είναι παραδοσιακά, δεν είναι τοπικά. Ναι. Είναι μια φενάκι αυτό, δηλαδή είναι λίγο... Πρέπει λοιπόν να πάμε Τι πήγε λάθος, τι πρέπει να γίνει. Πήγε λάθος... Όλοι θέλουν να μου απαντήσετε σε αυτό, τι πιστεύετε σε αυτό. Εγώ έχω μια πρόταση. Και μάλιστα σήμερα βρήκα και άνθρωπο ο οποίος θα κάνει τη μελέτη. Η πρότασή μου, κύριε, είναι αν δεν μπορεί να υπάρχει μια οργανωμένη αγροτική πολιτική προς αυτή την κατεύθυνση, η οποία είναι και θέμα ασφάλειας της Ελλάδος, επιστημιστικής ασφάλειας, η αυτάρκεια. Αλλά εάν δεν μπορεί όλα αυτά τα πράγματα να γίνουν ή γίνονται με έναν αργό ρυθμό, πιστεύω ότι η λύση είναι η λαϊκή, αλλά μια λαϊκή σωστή, στην οποία υπάρχει παραγωγός, τοπικός παραγωγός, ο οποίος κάνει και βρίσκει διέξοδο να πουλήσει το προϊόν του. Από ό,τι καταλαβαίνω, γι' αυτό λέω με τον κύριο Ρέντουλα είχαμε μια κουβέντα, ότι πρέπει να γίνει μια ενδελεχής μελέτη της λειτουργίας των λαϊκών αγορών και της νομοθεσίας. Διότι όταν επιτρέπεται στους μεγαλοπαραγωγούς και μεγαλοεισαγωγείς να βρίσκω εγώ λεμόνι από την Νότια Αμερική και να βρίσκω ελιά από την Αίγυπτο, ωραία, εντάξει, ανταλλαγή προϊόντων, αλλά όχι στην έκταση που συμβαίνει. Και ο άλλος, ο μικρός παραγωγός, είναι εντελώς απροσάρμοστος. Λοιπόν, εκεί είναι δύο πράγματα. Πρώτα πρέπει να μάθουμε να ψηφίζουμε με το πυρούνι μας τις επιλογές μας. Δεν μπορεί να τα περιμένουμε όλα έτοιμα. Να προσπαθούμε να βρούμε τα τοπικά προϊόντα και να τα επιλέγουμε και εσείς, Λευτέρη μου, στην ομαδική τροφοδοσία ή στα ρεστοράν, τα επίσημα, τέλος πάντων, τα πιο ομοδάτα, αλλά εμείς ως καθημερινοί άνθρωποι να πηγαίνουμε στις λαϊκές και να αναπτύσσουμε σχέσεις με τον τοπικό παραγωγό και να ξέρουμε ότι το ρεβίθι, το φασόλι, τη ροβίτσα ή τη χοντροκατσαρί την κάνει αυτός, ο οποίος εγώ που τουλάχιστον μένω στο Πορτοράφτη πολλούς μήνες το χρόνο. Ξέρω ότι η κυρία που έρχεται έχει σε μια απόσταση 5 χιλιόμετρων 2 χωραφάκια. Ξέρω ότι για ποιο λόγο δεν υπάρχει πια η ντομάτα της Βραβρώνας. Γιατί οι αγροί καταστράφηκαν από τα απόβλητα του αεροδρομίου. Έτσι λένε οι ντόπιοι τουλάχιστον, δεν ξέρω αν είναι αλήθεια. Λοιπόν, πρέπει και εμείς να κουνηθούμε αυτό, σαν καταναλωτές. Μπορώ να πω κι εγώ κάτι πάνω σε αυτό. Ναι. Και από την άλλη μεριά και ο καταναλωτής θα πρέπει να απαιτήσει από τον παραγωγό να αγοράζει γεύση και όχι εικόνα. Δηλαδή, ο παραγωγός αυτή τη στιγμή σήμερα παίρνει επιπλέον χρήματα από προϊόντα που έχουν καλή εμφάνιση, ωραία χρώματα. Και αντοχή. Αντοχή, μετασυλλεκτική κλπ. Δεν πληρώνεται, δηλαδή πληρώνεται για τα χρωματιστά ομοιόμορφα αντικείμενα που βάζει στο κουτί. Δεν πληρώνεται. Αν πάει ο καταναλωτής και ψάξει τη γεύση, θα αναγκαστεί και ο παραγωγός να το κάνει. Και εκεί είναι ο ρόλος που μπορεί να μας προσφέρει εστίαση. Υπεύθυνου πολίτη. Ναι. Και μια ωραία πάσα να μιλήσει ο κύριος Λαζάρου, ο οποίος, για όσους δεν γνωρίζουν, σεφ και ιδιοκτήτης του εστιατορίου Βαρούλκο, ίσως το πρώτο ελληνικό εστιατόριο, το οποίο έβαλε την ελιά και το λάδι πάνω στο τραπέζι, τα μικρά και τα άγνωστα, τα παραγωνισμένα ψάρια στο πιάτο μας, έτσι. Τα κρασιά των μικρών τότε εινοποιών, στήριξε δηλαδή πάρα πολύ τα τοπικά προϊόντα, τους Έλληνες παραγωγούς και μάλιστα είναι το πρώτο εστιατόριο που βραβεύτηκε από τον οδηγό Μισλέν. Κύριε Λαζάρου, θα μας πείτε λίγο αυτή τη διαδρομή, τι βλέπετε και πώς είναι τα πράγματα σήμερα. Είσαστε τους πρωτοπόρους σε αυτή την υπόθεση.
Καταρχήν ευχαριστώ πάρα πολύ για το κάλεσμα να βρίσκομαι εδώ. Χαίρομαι πάρα πολύ για όλους εσάς κάτω που ήρθατε να παρακολουθήσετε αυτή την τόσο δύσκολη εξέλιξη, γιατί το πρόβλημα δεν είναι τι φτάνει στο τραπέζι μας, είναι πώς φτάνει. Όπως ξέρετε, εμείς δεν έχουμε πανεπιστήμια να σπουδάσουμε. Σπουδάζουμε πάνω από τις φωτιές και πάνω από την παρατήρηση. Ένα παιδί που θα έρθει να θητεύσει δίπλα μου, πρέπει να τον μπολιάσω και πρέπει να το πείσω ότι το επάγγελμα που διάλεξε πρέπει να τα αγαπήσει πάρα πολύ, όπως τα αγαπώ κι εγώ. Έχω κάνει πολλά χιλιόμετρα στην ελληνική επαρχία για να ανακαλύψω πράγματα. Και είμαι πολύ τυχερός όταν βρίσκω ανθρώπους σαν τον Τάσο, όταν βρίσκω μικρούς παραγωγούς ή ψαράδες, όπως κάναμε ένα μεγάλο αφιέρωμα προχθές στο γαστρονόμο της περασμένης Κυριακής. Ο γαστρονόμος είχε τα ταπεινά ψάρια, γιατί αυτά μαγείρεψα. Αυτή ήταν η επιθυμία του Άγγελου, να βάλουμε τον κόσμο να εξοδέψει και να καταναλώσει πράγματα και ψάρια, γιατί το αποτύπωμά μας είναι ότι ό,τι αλλιεύεται ή ό,τι παράγεται να καταναλώνεται. Αν ξαναγυρίζει στη θάλασσα ή στο βοή, στη χωματερή, είναι τα τραγικά λάθη που κάνουμε. Εδώ λοιπόν η μεγάλη αγκύλωση είναι η στρέβλωση που έχει συμβεί με τους συνεταιρισμούς. Αν οι συνεταιρισμοί θα μπορούσαν να υπάρξουν και να λειτουργήσουν αναγειτονιά, αναπεριοχή, αναπόλη, θα μπορούσε η Καλαμάτα να στείλει όλα αυτά τα καλούδια, να τα στείλει σε μια μεγάλη λαϊκή αγορά. Αλλά η λαϊκή αγορά να είναι δημοτική, υπαίθρια και να μπορεί να μπαίνει ο κόσμος μέσα, να μπορεί να αγοράσει και να βρει. Εγώ έκανα ένα τεστ με παιδάκια μικρά του δημοτικού. Τους μαγείρεψα μακαρόνια με κιμά. Νομίζω ότι δεν υπάρχει παιδάκι που αρνείται να φάει αυτό το φαγητό. Ήταν ακριβώς και μεγάλη. Ήταν ακριβώς τα ίδια υλικά. Η σάλτσα άλλαζε όμως από την ντομάτα. Τις ντομάτες που μου τους είχε δώσει ο Τάσος. Στον τρίφτη βρασμένες 2 ώρες, 2,5, όπως και η ντομάτα που πήρα από ένα σούπερ μάρκετ. Τους έβαλα να εκτιμήσουν το Α και το Β. Κατά κράτος κέρδισε το Β, που ήταν η χοντροκατσαρή. Δεν είχε καμία διαφορά το πιάτο, καμία άλλη διαφορά. Το ελαιόλαδο ίδιο, τα ζυμαρικά ίδια, τα μπαχαρικά ίδια, η ίδια συνταγή. Άλλαζε μόνο η σάλτσα της ντομάτας. Βλέπετε λοιπόν ότι ακόμα και το μικρό παιδί ψάχνει να βρει και να κινητοποιήσει τον εγκέφαλό του και τη μνήμη της γεύσης για να του θυμίσει κάτι. Τέτοια πράγματα μπορούμε να τα κάνουμε σε συνεργασίες. Όταν είπα ότι συνταγογραφήσαμε τη Ροβίτσα, τη συνταγογραφήσαμε με την περιφέρεια Πελοποννήσου και με το Ίδρυμα Καπταβασίλης. Και η ιδέα ήταν οι συνταγές αυτές να μπουν στα site των ξενοδοχείων, στα site της περιφέρειας, των Δήμων της Πελοποννήσου και να μπουν στα εστιατόρια σαν συνταγές. Κανένα εστιατόριο στην Πελοπόννησο δεν χρησιμοποίησε τη Ροβίτσα. Μα κανένα. Γιατί δεν τους άρεσε. Γιατί ήταν πιο εύκολο το κέρδος από κάποια άλλη σαλάτα. Να ρωτήσω πάνω κάτι. Αυτό Ελευθερία, εσένα ειδικά, γιατί είσαι η άλλη άκρη αυτού του νήματος. Αυτό το γιατί, να το εξηγήσουμε, είναι ακριβά τα τοπικά προϊόντα, είναι δύσκολα να τα βρεις. Τι πρέπει να γίνει για να φτάσουν στην εστίαση? Το λέω γιατί εσείς οι επαγγελματίες μάγειρες είσαστε δάσκαλοι, είσαστε ταγοί. Θα συνταγογραφήσετε, θα βγείτε στην τηλεόραση, θα βγείτε στα περιοδικά. Έχετε μία θέση έτσι, δημόσια και μία θέση ευθύνης με όλα αυτά τα προϊόντα. Για την τηλεόραση το ξεχνάμε. Εντάξει, ναι. Θα μπορούσε όμως. Θα μπορούσε, αλλά θα μπορούσε να γίνει μια εκπαιδευτική τηλεόραση. Θα μπορούσε να γίνει εκπαιδευτική τηλεόραση μέσα από κρατικό κανάλι. Ναι. Το κανάλι της Βουλής παίζει 0,2-0%. Πώς μπορεί να φτάσει το τοπικό προϊόν?
το κρατικό κανάλι θα μπορούσε να είναι εκπαιδευτικό. Ένα από τα 4 κανάλια. Το κανάλι της Βουλής παίρνει 0,3% τηλεθέαση. Είναι τίποτα. Άρα θα μπορούσε να είναι εκπαιδευτικό. Όμως, όταν ένας εστιατόρας σε ένα εστιατόριο εποχικό δεν έχει τη δυνατότητα να εξηγήσει τι είναι η σαλάτα ροβίτσα που είχε μέσα, είχε τζίντζερ, είχε φρέσκο κρεμμύδι, είχε άνηθο, μάλλον μάραθο, όχι άνηθο, είχε ελαιόλαδο, είχε ξύδι παριανό, μιλόξιδο και ήταν μια εξαιρετική σαλάτα. Και ήταν με ρέγγα. Πλήρες γεύμα. Και 100% πλήρες γεύμα. Ναι. Και το κόστος πάρα πολύ μικρό και πολύ εύκολο να το συναρμολογήσεις. Δεν είχες μαγειρική. Όμως, όταν πήγαινε ο κατάλογος σε έναν επισκέπτη και έβλεπε ροβίτσα, χωρίς να του εξηγήσουμε τι είναι η ροβίτσα και τι μπορεί να πάρει ότι είναι superfood, όπως και δεν ξέρει, και το μαυρομάτικο είναι superfood φαγητό. Και δεν το ξέρει κανένας. Άρα θέλει εκπαίδευση. Δεν τα λέμε αυτά τα πράγματα. Δηλαδή, αν δούμε τι μαγειρεύεται κάθε πρωί σε αυτές τις πρωινάδικες εκπομπές, είναι κάτι άθλιο. Εάν δούμε τι είναι αυτή η εκπομπή που την παρακολουθεί κόσμος σχεδόν τα βράδια, που τώρα κάνει 7η χρονιά, 8η χρονιά, είναι αυτό που είπες στην εισαγωγή σου. Το Masterchef. Σεβίτσι και... Σούσι. Και έχουμε ξεχάσει το δικό μας ζυμάρι. Θέλω να τα σχολιάσεις αυτά, γιατί ακόμα βλέπω, λένε για την ακρίβεια, λένε για τη δυσκολία στην έβρεση των προϊόντων και για τις μεγάλες τουριστικές περιοχές, ας πούμε στις Κυκλάδες, φεύγουν από τον Πειραιά κάθε μέρα καραβιές τα προϊόντα που δεν έχουν καμία σχέση με την τοπική παραγωγή. Δηλαδή, λουλουδάκια για να στολίσουν τα πιάτα, διάφορα άλλα ψημίθια που απλά είναι μια αντιγραφή από αυτά που βλέπουμε στο εξωτερικό, πρώτες ύλες αγνώστου προέλευσης ή τέλος πάντων κατεψυγμένα αυτά από όλο τον κόσμο. Αντί να φύγει, το λέω γιατί είναι μια δικαιολογία το ότι είναι ακριβό το προϊόν, είναι το δύσκολο να το βρεις. Και μας καίει πάρα πολύ σε μια τουριστική χώρα όπως η Ελλάδα, που αυτό που έχουμε να προτείνουμε δεν είναι ελληνικό, δεν έχει την ταυτότητα τη δική μας. Κοίτα, λίγο πριν ξεκινήσουμε τη συζήτηση, μιλούσα με τον Τάσο. Εγώ δεν μπορώ να ξεχάσω την παραγωγή της μπάμιας στον Άγιο Στέφανο, στον Πογιάτη. Δεν μπορώ να ξεχάσω τις μαρουλομάνες στον Άγιο Γιάννη το Ρέντι. Γιατί ο Άγιος Γιάννης ο Ρέντης, που τον έχουμε καταντήσει να πηγαίνουν φορτηγά για να φορτώνουν και να ταξιδεύουν. Ήταν ποστάνια. Ήτανε, γιατί η Αθήνα έχει 3 ποτάμια, η Λυσό και η Φυσό και η Ριδανό. Και τα σκεπάσαμε. Στον Άγιο Γιάννη το Ρέντι, άμα σκάψεις 5 μέτρα, θα βγάλεις νερό. Η γεώτρηση. Όλα αυτά τα ποτιστικά, τα καλυβιώτικα, τα αγκούρια που ακόμα τα θυμάμαι που τα έφερε ο πατέρας μου με καμάρι στο σπίτι να τα φάμε. Ξεπατώσαμε για να χτίσουμε την Αττική. Γιατί ένα προϊόν στη μετακόμισή του, στο logistic, στη μεταφορά του, γίνεται πολύ πιο φθηνό όταν εκεί που πάει να ξεφορτώσει τα λεμόνια της Πελοποννήσου ή από το λεμονοδάσος του Πόρου, ξαναφορτώσει κάποια μαρούλια για να τα ταξιδέψει προς το Κιάτο. Το μεταφορικό του κόστος μειώνεται. Έχω εξηγήσει και έχω πει πάρα πολλές φορές. Σε δρόμους που δεν είχαμε, πετάξαμε τα τρένα και βάλαμε νταλίκες με δυσβάσταχτα διόδια. Ακριβένει το κόστος. Δεν υπάρχει κανείς που αυτή τη στιγμή αφήνει τα λεμόνια να πέφτουν στο πάτωμα, στη γη. Δεν έρχεται κανείς να τους πει ότι αν τα στύψετε, θα φτιάξετε παγάκια λεμονιού. Ναι. Το λέω στις νοικοκυρές στα μαγαζιά μου. Λέω, παιδιά, στύφτε, πάρτε 5 κιλά βραστόψαρα και κάντε ζωμό ψαριού. Σταματήστε αυτές τις εικόνες που πουλάνε στα ράφια. Πάρτε φτερούγες κοτόπουλου και κάντε ένα ζωμό κοτόπουλου. Βάλτε το σε παγωθήκες. Βάλτε το στην κατάρτιση να παγώσει. Άμα ρίξετε 2 κύβους στην κατσαρόλα, έχετε έναν έτοιμο ζωμό κότας. Αυτό μπορεί να γίνει με ψάρι, μπορεί να γίνει με λαχανικά. Επίσης, μην ξεχνάμε ότι τα προηγούμενα χρόνια αγοράζαμε και εξοδεύαμε πολύ λιγότερα από αυτά που παίρναμε. Το μισό καρότσι από το σούπερ μάρκετ πήγε σε σκουπίδια. Και κανείς δεν καθόταν να εκπαιδεύσει την οικοκυρά, τον οικοκύρη, να τα κάνει ένα ζωμό λαχανικών.
Νομίζω η λέξη κλειδί σε όλα αυτά που συζητάμε είναι η λέξη εκπαίδευση. Παιδεία. Είναι δυνατόν σε μια χώρα που βρέχεται γύρω-γύρω από θάλασσα να πηγαίνεις στο ψαράκι να ρωτάς αν τα ψάρια είναι φρέσκα και να μην έχεις δικά σου κριτήρια? Τα κριτήρια ποια είναι? Το σφιχτό κρέας του, τα μάτια, τα βράχια, τα σάλια. Όπως λες, έχουμε αποκοπεί, έχουμε αποσυνδεθεί από την τροφή. Δεν έχουμε μια εκπομπή να δείξει. Αν θέλαμε να σπουδάσουμε τους καταναλωτές μας, γιατί και ο καταναλωτής πρέπει να σπουδάσει, θα μπορούσαμε να το κάνουμε. Έχει αυτή τη στιγμή καταξιώμα. Δεν υπάρχουν σχολές μαγειρικής, κρατικές έχουν απαξιωθεί, δυστυχώς, κυρία Τριχοπούλου. Είναι μία, δύο, τρεις ιδιωτικές, που όταν έχεις την νησιωτική και την ακριτική Ελλάδα δεν μπορείς να σπουδάσεις ένα παιδάκι που κοστίζει στο γονέα 20.000 το χρόνο. Οι κρατικές σχολές που τις είχαμε μέσα στα ξενία ξενοδοχεία, που ακόμα και επί Χούντας λειτουργήσαν, τα είχε στήσει τα ξενία ο Καραμαλής, ο παππούς, εκεί λειτουργήσαν οι πρώτες σχολές, ήταν τετραετούς φοιτησης. Η Ρόδος που τελείωσα εγώ ήταν μία από τις μεγαλύτερες και από τις καλύτερες σχολές που έβγαλε στελέχη σε όλο τον κόσμο. Τι μαθαίνατε, Λευτέρη? Τι μαθαίνατε εκεί? Απαξιωθήκανε, τις απαξίωσαν. Έχουν γίνει ΕΚ. Είχαν ελληνική κουζίνα οι σχολές τότε? Φυσικά είχαν ελληνική κουζίνα. Αυτό σπουδάζαμε. Κοίταξε, και τώρα γιατί αυτά είναι θλιβερά όλα αυτά τα οποία λέμε, και εμείς ας δούμε τι μπορούμε να κάνουμε εμείς. Εμείς, οι απλοί πολίτες καθημερινοί. Μάθετε να διαλέγετε με το πυρούνι σας, να ψηφίζετε με το πυρούνι σας, το παραδοσιακό τρόφιμο. Απαιτήστε το, ζητήστε το, ανακαλύψτε το. Εάν το ζητήσετε, θα δώσετε μια ευκαιρία να γίνει μεγαλύτερη παραγωγή και να καθιερωθεί. Και μάθετε στα παιδιά σας τη διαφορά. Εγώ θα ήθελα να μας πει για αυτές Πριν περάσουμε, μία μόνο μικρή ερώτηση σε εσάς, κυρία Τριχοπούλου. Σε επίπεδο κοινότητας, τι θα μπορούσαμε να κάνουμε? Σε επίπεδο κοινότητος, εγώ έχω ως παράδειγμα αυτό το οποίο γίνεται στην Κίσαμο. Άρχισα από την Κίσαμο, το είδα, το έζησα πριν από 3 χρόνια και φούντωσε. Σε επίπεδο κοινότητας λένε πάμε για χόρτα. Βέβαια, το πάμε για χόρτα δεν σημαίνει ότι θα ξεπατώσουμε όλους τους λόφους και όλα τα βουνά από τα παραδοσιακά χόρτα, γιατί δεν ξέρουμε και πώς θα κόβουμε και ξεριζώνουμε και τη ρίζα. Θα πρέπει να γίνει μια πολιτική καλλιέργειας. Αλλά το παιδί τουλάχιστον το παίρνουν τα Σαββατοκύριακα σε επίπεδο κοινότητος και πηγαίνουν, διαγενειακό είναι, οι παππούδες, οι μαμάδες και τα παιδιά, και τους δείχνουν πώς να μαζεύουν τα άγρια χόρτα. Έχουμε πάνω από 100 εδόδημα άγρια χόρτα. Στη σιτία που πήγα, τους είπα, θέλω να μου φέρετε τι χόρτα μαζεύετε. Μέσα σε μισή ώρα, και αυτό που σας λέω είναι βιντεοσκοπημένο, μου έφεραν 32 αγκαλιές από άγρια χόρτα, εκ των οποίων τα περισσότερα τα αναφέρει ο Θεόφραστος, ο Λινναίος και ο Ιπποκράτης. Και αυτή τη στιγμή κάνουμε χημική ανάλυση, όπως μην μου πάρετε αυτές τις ντομάτες που θα μας παρουσιάσει τώρα ο κύριος Κότσιρας. Εμείς θα πάρουμε τουλάχιστον μία από κάθε είδος, να τη λιοφιλιοποιήσουμε και όταν έχουμε τα χρήματα να την κάνουμε χημική ανάλυση ενδελεχή, γιατί ήδη την κάνουν στο Πανεπιστήμιο Παλαινονήσου. Κάτι περισσότερο θέλουμε να κάνουμε εμείς. Λοιπόν, αλλά δεν βλέπω, κύριε, αρκεί να περιγράφουμε καταστάσεις οι οποίες δεν γίνονται. Ας πάρουμε τη μοίρα μας στα χέρια μας και να διαλέγουμε και να επιβάλλουμε και να τα ψάχνουμε. Αυτό. Κύριε Κότσιρα, νομίζω το κλείσιμο ανήκει σε εσάς. Να μας παρουσιάσετε τις ντομάτες και ό,τι άλλο έχετε να μας πείτε. Ναι. Βεβαίως, βεβαίως. Πέρα από τις ντομάτες, ένα πολύ εξαιρετικό προϊόν που παράγεται στη Μεσσηνία, δυστυχώς, όπως βλέπετε, μόνο 150 με 200 στρέμματα. Βρήκαμε στοιχεία από παλιά βιβλία πάλι. Αυτή είναι η άγρια αγκινάρα. Το λέει η λέξη άγρια. Αυτή κι αν είναι δρομέας. Η παραδοσιακή ποικιλία υπό εξαφάνιση, με ιδιαίτερα χαρακτηριστικά και ιδιότυπη καλλιεργητική τεχνική. Περιγράφονται, δηλαδή, υπάρχει ένα σήμα ποιότητας, όπως είναι το POP, το PUGUE, το οποίο λέγεται EPIP, δηλαδή ένα εγγυημένο παραδοσιακό ιδιότυπο προϊόν.
στο οποίο περιγράφεται όλη η παραδοσιακή καλλιεργητική τεχνική. Θα μπορούσε λοιπόν αυτή η Ακινάρα, πέρα από όλα τα άλλα σήματα ποιότητας, να έχει και αυτό. Πριν από 100 χρόνια καλλιεργούνται περίπου 150 με 200 στρέμματα, 100 χρόνια μετά πάλι το ίδιο, με τάση μειώσεως. Πριν από 15 χρόνια που είχα μιλήσει με τους παραγωγούς ήταν περίπου 300 στρέμματα. Άρα λοιπόν και εδώ ένα εξαιρετικό προϊόν με πολύ καλή προοπτική. Αυτό που είπε η κυρία Τριχοπούλου, σε όλη την Ελλάδα υπάρχουν άγρια χόρτα. Εμείς κάποια από αυτά προσπαθούμε να τα κάνουμε και καλλιεργούμενα. Και η απάντηση στην ερώτηση αν γίνουν καλλιεργούμενα θα χάσουν τα χαρακτηριστικά. Η απάντηση είναι όχι. Αν είναι στο χώρο, στην περιοχή που καλλιεργούνται, απλώς τι κάνουμε. Μαζεύουμε σπόρους με συγκεκριμένο τρόπο. Έχουμε και μια μεγάλη ηλεκτρική σκούπα, κάνουμε αναρρόφηση από συγκεκριμένα. Ξέρουμε τους σπόρους τους ξεχωρίζουμε και μπορούμε να κάνουμε κάποια από αυτά τα άγρια να τα κάνουμε καλλιεργούμενα. Και αυτό είναι ακόμα καλύτερο γιατί θα τα διατηρήσουμε κιόλας. Σε μια έκταση που πήγαμε πέρσι περίπου γύρω στα 100 στρέμματα, μαζέψαμε 17 ποικιλίες. Έτσι. Και έχω βάλει εδώ κάποια από αυτά που τα βγάλαμε και φωτογραφία. Να σας πω ονόματα. Τα ονόματα έχουν τεράστιο ενδιαφέρον. Καυκαλίδα, Λαδάκι, Παχολάχανο, Λαγόψωμο, Κρήταμο στις παραλιακές περιοχές, Ζωχός, Σιταρίθρα, Πολυρίζη, Πετιναράκι, Σκολύμπρι που το έχουν και στην Κρήτη και κάνουν και ιδιαίτερες συνταγές παραδοσιακές, Σκόλυμπρο, με αρνάκι αυγολέμονο κλπ. Ή βραστή ή σφουγγάτο. Λοιπόν, το σταμναγκάθι που έγινε και τα προηγούμενα χρόνια έτσι. Όλα αυτά έχουν εξαιρετικά υψηλή θρεπτική αξία και μπορούν λοιπόν να μπουν στο πιάτο και μάλιστα και να υπάρχει και στο μενού των εστιατορίων, θα πω στο τέλος της παρουσιάσεως γι' αυτό, να υπάρχει ένα QR code που μπορεί κάποιος να βρει τις πληροφορίες που θέλει, τα ιστορικά στοιχεία, τον παραγωγό που το καλλιεργεί, να πάει να δει το χωράφι του, έτσι. Άρα λοιπόν, και οι κριτικοί τι κάνανε πάνω σε αυτό, ουσιαστικά υπάρχει ένα εθνικό ευρετήριο της άειλης πολιτιστικής κληρονομιάς. Το βάλαν λοιπόν τα άγρια χόρτα Κρήτης και πρέπει να το ακολουθήσουμε. Μπράβο στους κριτικούς, τους δίνω τα εύσημα, έβγε, και το ονόμασαν άγρια χόρτα Κρήτης, εθνοβοτανικές πρακτικές. Πολύ ωραία λέξη, εθνοβοτανικές πρακτικές. Αυτό είναι, μπορείτε να μπείτε στο site που έχει η άειλη πολιτιστική κληρονομιά, που έχει όλες τις καταχωρήσεις και έχει καταχωριστεί έτσι, άγρια χόρτα Κρήτης. Εθνοβοτανικές πρακτικές. Δηλαδή πρέπει να το ακολουθήσει όλη η Ελλάδα. Και προτείνουμε και γι' αυτό ένα χάρτη. Άρα λοιπόν, για να τις αναδείξουμε και τελειώνω, έμφαση στη διατροφική αξία και στη μοναδικότητα, νέες διαδρομές εμπορίας, νέα εμπορικά σήματα, θα σας πω αμέσως μετά για αυτά, αλλαγή γεωργικών πρακτικών, ανάδειξη αγροβιοποικιλότητας και αειφορίας. Και βέβαια διάθεση των προϊόντων σε λαϊκές αγορές, καταστήματα, τα συζητήσαμε. Τα σήματα είναι αυτά που τα ξέρουμε όλοι, τα περισσότερα. Το τέταρτο είναι το εγγυημένο παραδοσιακό ιδιότυπο προϊόν που σας είπα και το πέμπτο είναι η εγγραφή στην άειλη πολιτιστική κληρονομιά, που εκεί μπορούμε να εγγράψουμε και το πολιτισμικό στοιχείο του πώς καλλιεργείται ένα είδος. Έτσι, γιατί υπάρχει και εκεί πολιτισμικό στοιχείο. Και το τρίτο που δεν αναφέρθηκα καθόλου και που δίνει αξία και όνομα στις ποικιλίες είναι ο Εθνικός Κατάλογος Ποικιλών Καλλιεργούμενων Φυτικών Ειδών, που υπάγεται στο Υπουργείο Αγροτικής Αναπτύξεως και Τροφίμων. Σε αυτό λοιπόν τον Εθνικό Κατάλογο μπορεί να ενταχθεί μια ποικιλία παραδοσιακή με όλα τα χαρακτηριστικά. Εμείς μέχρι στιγμής, σαν Πανεπιστήμιο, έχουμε εγγράψει 3. Αν ξεκίναγα την καριέρα μου τώρα, θα είχα γράψει άλλες 20. Αλλά ποτέ δεν είναι αργά, μπορεί μέχρι το τέλος να τα καταφέρουμε. Επειδή θέλει 2-3 χρόνια κάθε ποικιλία διαδικασία και έρευνα. Λοιπόν, το άλλο που προτείνουμε, και έχω φέρει και μερικούς χάρτες μαζί μου, αν θέλει κάποιος να του δώσουμε, είναι να δημιουργήσουμε χάρτες με τις τοπικές ποικιλίες σε όλες τις περιοχές της Ελλάδος. Δηλαδή, τον ένα μήνα πριν που έγινε το Μεσσηνία Φόρουμ, έχουμε βάλει άλλες 2-3 στο χάρτη ποικιλίες. Είμαστε γεωπόνοι αρχαιολόγοι, δηλαδή κάνουμε περιήγηση ανά την Ελλάδα, βρίσκουμε παλιές ποικιλίες που τις νομίζαμε χαμένες, τον πλούτο μας δηλαδή, της πατρίδας μας,
και τις αναδεικνύουμε. Άρα λοιπόν αυτά είναι στη Μεσσηνία και σίγουρα θα βρούμε πολύ περισσότερα και αυτό είναι ενθαρρυντικό. Θα μπορούσε λοιπόν αυτό να γίνει σε όλη την Ελλάδα. Αυτό είναι λοιπόν το παράδειγμα της Μεσσηνίας. Πολλές ποικιλίες που νομίζαμε ότι είχαν χαθεί υπάρχουν, κάποιες είναι συνώνυμες ή υπάρχουν διαφορετικές ονομασίες. Και ένα πολύ σημαντικό, ότι όταν οι ποικιλίες καλλιεργούνται στην περιοχή, έχουμε και μειωμένο αποτύπωμα, χαμηλό αποτύπωμα άνθρακα. Δηλαδή, μπορούν να καταναλώνονται εκεί και να έχουν και μειωμένες εισρωές. Και κλείνω, οι αγρότες να τις βρουν, να βγουν από τη λίθη, να ζωντανέψουν, θα βοηθήσει στην ποιοτικότερη διατροφή, τον τουρισμό, την οικονομία και την πολιτιστική κληρονομιά. Έτσι και σας είπα τα χαρακτηριστικά και θα σας δείξω τώρα τις ποικιλίες και θα σας πω και μια ιστορία για την μπάμια που είπε ο κύριος Λαζάρου. Έψαχνα να βρω σπόρο μπάμιας μπογιατίου. Πολλά χρόνια, πάνω από 10 χρόνια. Δεν μπορούσε να μου βρει κανείς. Έχει σχεδόν χάθει, δεν καλλιεργείται. Και ψάχνοντας λοιπόν στο διαδίκτυο βρήκα ένα τίτλο «Γιορτή Μπάμιας, Σύλλογος Γυναικών Αγίου Στεφάνου Αττικής». Ο Άγιος Στέφανος στο παλιό Μπογιάτι. Τους έστειλα email, μου απάντησαν και μου έστειλαν σπόρο για τουλάχιστον 10 στρέμματα. Και μου λένε κράτα τον με προσοχή, γιατί μόνο ένας παραγωγός καλλιεργεί ακόμα αυτή την ποικιλία, ο οποίος είναι και σε μεγάλη ηλικία. Και μου έστειλε και εξαιρικό καλαμπόκι που και εκεί πάλι παλιά καλλιεργούσαν. Λοιπόν, και εμείς λοιπόν θα είμαστε από εδώ και πέρα οι διατηρητές της ποικιλίας Μπογιατίου. Έτσι, την έχουμε δώσει και σε παραγωγούς και έχουμε και μια παρόμοια ποικιλία που καλλιεργείται στη Μεσσηνία και είναι, κύριε Λαζάρου, πενταεδρική αυτή η μπάμια, είπαμε, έχει 5 έδρες. Και είναι από αυτές που μου έχεις δώσει. Ναι. Αυτό που έκανα εγώ και πιστεύω ότι πρέπει να το κάνουν και πολλοί άλλοι, είναι ότι εγώ υιοθέτησα ένα χτήμα στη Μεσσηνία, έδωσε σπόρους ο κύριος Κότσιρας στην αγρότησα και αυτή τη στιγμή, εκτός από τις αγκινάρες που τις έχω βάλει σε όλα τα ξενοδοχεία που επιμελούμε, γιατί τις καταψύχουμε, για να τις έχουμε σχεδόν το καλοκαίρι και να μην χρησιμοποιούμε αυτές τις έτοιμες στα σακουλάκια, τις έχει δώσει και άλλους σπόρους ο κύριος Κότσιρας και τον ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό, και φυτεύει η οικογένεια Ζαβαλιέρη, φυτεύει για το Βαρούλικο και για τις συνεργασίες του και παίρνει ό,τι παράγει, το παίρνει το Βαρούλικο και οι συνεργασίες που έχω μαζί με τα ξενοδοχεία. Αυτό είναι ένα κίνητρο που μπορεί να δώσει ένας εστιατόρας στον αγρότη, να του εξασφαλίσει ένα εισόδημα. Είναι ένας καλός τρόπος για να βγούμε από αυτή την τι κάνω εγώ, τι κάνει ο άλλος και τελικά δεν κάνουμε τίποτα. Γιατί εγώ αυτό ένιωσα ότι πρέπει να κάνω, γιατί τη γνώρισα πριν από 4 χρόνια στο πρώτο φόρουμ της Καλαμάτας και με ένα ταπεράκι μου φέρε 5 αγκινάρες, 6. Και μου είπε, σας παρακαλώ, μπορείτε να τις δοκιμάσετε. Και όταν τις δοκίμασα, τρελάθηκα. Τις είχε βάλει με λίγο λαδάκι και με λίγο λεμονάκι για να μην μαυρίσουνε και τις έφαγα στο φουάγε εκεί, στο αυτό που καθόμαστε και πίνουμε ένα ποτήρι κρασί. Και εκεί τρελάθηκα. Τη βρήκα, μιλήσαμε και από εκεί ξεκίνησα... Αυτή που μου λέει. Ναι. Και ξεκίνησα με τη Μαρία. Αυτή τη στιγμή το Βαρούλικο της πουλάει γύρω στις 28.000 αγκινάρες το χρόνο. Είναι ένα εισόδημα καλό για εκείνη. Μου φέρθηκε πραγματικά καλαματιανά, γιατί όταν αγόραζα από την Τίνο ή από την Κρήτη έβγαινα από το παράθυρο, δεν με συνέφερε το πιάτο να το παράξω και εκείνη μου φέρθηκε γενναιόδωρα. Και εγώ, για να ανταποκριθώ σε αυτή τη μεγαλοψυχία της, σε 22-24 μήνες, περίπου 4 χρόνια, περίπου σε τόσους μήνες, 20 μήνες, την έχω βάλει σε 10 ξενοδοχεία που επιμελούμε στο Βαρούλικο. Και πουλάει εκεί 28 με 30.000 αγκινάρες το χρόνο. Άρα όλη την παραγωγή την παίρνουμε εμείς. Αυτό είναι. Και τον Αύγουστο και Σεπτέμβριο θα μπορεί να έχετε και τσεκουρίτσα. Έχουμε τα πιχιάρικα. Τώρα την έχω βάλει να μου κάνει παραπούλες. Ένα από τα πιάτα που ίσως θυμάσαι, που ήταν σουξέ μεγάλο, ήταν το φρικασέ με παραπούλες. Το κάναμε με ψάρι.
και την έχω βάλει γιατί έχει χαθεί. Δεν τη βρίσκω στις λαϊκές αγορές πια την παραπούλα και της λέω θέλω να βάλω παραπούλα. Είναι ένας άνθρωπος πολύ έτσι αγαθός και ευχάριστος και μου λέει το πιο εύκολο. Της λέω το εύκολο είναι να την πληρώνω χαμηλά. Όχι, δεν εννοώ σε αυτό. Αυτό είναι μία λύση. Είναι μία λύση, δηλαδή να μπορέσει να βρει κανείς. Υπάρχουν πάρα πολλοί αγροί οι οποίοι είναι ακαλλιέργητοι. Πρέπει να υπάρχει κάτι το οποίο να τους κινητοποιήσει, όπως αυτό που λέει, υιοθέτησα έναν αγρό και είπα εγώ θα σπέρνω τα προϊόντα σου και θα τα χρησιμοποιώ. Για να ξέρει και ο παραγωγός ότι υπάρχει μάλιστα και πολλοί προαγοράζουν την παραγωγή. Το ξέρω αυτό γιατί για το σιδερίτη, το τσάι του βουνού και υπάρχει μια πολύ μεγάλη ζήτηση στην Αμερική και ήρθαν μερικοί και σου λένε πόσο σιδερίτη θα βγάλεις φέτος. Εγώ στο αγοράζω. Πάρε τόσα λεφτά, είναι συμβολιακή γεωργία. Ναι. Λοιπόν, αυτές είναι οι λύσεις οι οποίες μπορεί να γίνουν. Δηλαδή να γίνει μια κίνηση να υιοθετήσει κανείς. Στην Αμερική το έχουν κάνει αυτό. Στις μεγάλες πόλεις παίρνουν μια αγροτική μικρή περιοχή κοντά στην πόλη. Και εκεί πληρώνει κάθε σπίτι και για τη συντήρηση και για την καλλιέργεια. Και μετά από αυτό τον αγρό, ό,τι παράγεται, κάθε εβδομάδα τους πηγαίνουν ένα καλάθι με τα ζερταλιτικά. Αλλά θέλει αυτό να δραστηριοποιηθούν οι κοινότητες, να δραστηριοποιηθούν άτομα, να μην τα περιμένουμε όλα έτοιμα. Γιατί δεν τσουλάει το πράγμα, δηλαδή, δεν τσουλάει, δεν πάμε καλά. Σε αυτό που λέτε, θαρώ ότι χρειάζεται, και εδώ πρέπει να παίξει ένα σημαντικό ρόλο ο κύριος Ρέντουλας, να υπάρξει και μια αυτοδιαχείριση των πανεπιστημίων. Εγώ όταν επισκέφθηκα τη Γεωργική Σχολή Θεσσαλονίκης, πίστηκα ότι έπρεπε να παίρνω 200 γαλοπούλες το χρόνο και να τις μαγειρεύω την πρωτοχρονιά και να τις στέλνω δώρο στους πολύ καλούς φίλους του Βαρούλκου. Και το κάναμε πριν από 4-5 χρόνια. Και το κρατάμε σχεδόν ακόμα. Όταν επισκέφθηκα εδώ στην Ιερά Οδό το Πανεπιστήμιο το Γεωπονικό και μάλιστα είχα πάει με έναν αγαπημένο φίλο ο οποίος ασχολείται με το κρασί πολύ, είδαμε ποικιλίες από αμπέλια δικά τους και είδαμε και τυριά που ήταν αδιάθετα. Και τους ρώτησα, γιατί οι φοιτητές δεν κάνουν ένα wine bar μέσα στη σχολή να πουλάνε το τυρί και το κρασί σας? Και μου είπαν γιατί απαγορεύεται. Δεν επιτρέπεται. Αν οι φοιτητές του Τάσου είχαν ένα κίνητρο αυτοδιαχείρισης, θα σπουδάζαν άλλα τόσα παιδιά δωρεάν. Καλύπτοντας την κατοικία τους, τη στέγασή τους, σε μια πόλη που για να βρεις μια καρσονιέρα χρειάζεται 500 ευρώ. Αυτά νομίζω είναι πράγματα που πρέπει να συζητηθούν και να μπουν στο τραπέζι. Και ο μόνος που μπορεί να τους καλείς είσαι εσύ. Δεν υπάρχει άλλος από αυτά τα πράγματα που έχετε κάνει στο γαστρονόμο. Να κλείσουμε με τον κύριο Κότσερα, γιατί είμαστε σε 7 και 20. Έχουμε κατά 20 λεπτά. Εγώ πρέπει να πάω και στα Χανιά. Θα χάσει το πλοίο. Να πούμε για τις ντομάτες του καλοκαιριού, τη σαλάτα μας. Τι μας έφερατε. Να σηκωθώ έτσι, τελείωσε η παρουσίαση. Εντάξει, όσο μπορώ να σας δείξω από μακριά, οι ντομάτες αυτές είναι παραδοσιακές, από τη Μεσσηνία, αυτή είναι χοντροκατσαρή, η δική μας. Κάποιες άλλες, αυτή είναι από το νομό Αρκαδίας, από τα ορεινά της Αρκαδίας, από τα Λαγκάδια. Και αυτή παρόμοια είναι. Το άρωμά τους είναι μεθυστικό. Πολλές φορές είναι παραγωγή από το θερμοκήπιο τώρα, γιατί η πέθρια δεν έχει βγει ακόμα. Όταν μπαίνεις στο θερμοκήπιο δεν θες να βγεις έξω, γιατί έχει τόσο ωραίο άρωμα από όλες αυτές τις ποικιλίες που είναι μεθυστικό. Αυτή εδώ είναι το στήθος της Αφροδίτης, μια άλλη ποικιλία που βρήκαμε, που μοιάζει με την καρδιά βοδιού, όπως λέγεται, κουόρε τιμπούε. Την έχουν Ιταλοί, παραδοσιακή ποικιλία. Τη μελετάμε κι εμείς πολύ ωραία.
με μεγάλο ειδικό βάρος, όλες αυτές οι ντομάτες έχουν μικρή περιεκτικότητα το λέμε εμείς ζελατινώδες παρένχημα, δηλαδή σε τζέλ. Είναι γεμάτες, είναι σφιχτές και κάνουν και πάρα πολύ ωραία σάλτσα. Και αυτή εδώ, βλέπετε, είναι σαν καρδιά. Αυτή εδώ είναι μπατάλα βραβρώνας και αυτή η εξαιρετική ποικιλία. Τη μελετάμε και αυτή. Αυτό εδώ το ντοματάκι το ανακαλύψαμε στην Κάλυμνο και εκείνο που θέλω να προσθέσω είναι ότι από το βήμα αυτό θέλω να ευχαριστήσω πολύ τους φοιτητές μου. Δυστυχώς δεν μπόρεσαν να έρθουν αυτοί που συνεργάζομαι τώρα. Περισσότεροι είναι εθελοντές και αυτό είναι το πολύ σημαντικό. Έρχονται μόνοι τους να βοηθήσουν στις καλλιέργειες. Και οι φοιτητές μας είναι και άνθρωποι που μας φέρνουν σπόρους από όλη την Ελλάδα. Γιατί φανταστείτε, έχουμε φοιτητές από όλη την Ελλάδα. Αυτό το ντοματάκι μας το έφερε ένας φοιτητής μας από την Κάλυμνο. Και μου λέει, δοκιμάστε το, είναι πολύ καλή ποικιλία. Πραγματικά, είναι η δεύτερη χρονιά που το καλλιεργούμε. Δεν έχει να ζηλέψει σε τίποτα από άλλες μικρόκαρπες ντομάτες κερασόμορφες, όπως λέγονται. Εξαιρετικό, με μεγάλες αντοχές και στην ξηρασία και στην υψηλή θερμοκρασία. Άντεξε. Αυτό είναι το παραδοσιακό ντοματάκι Σαντορίνης, η καϊσιά όπως τη λένε. Γιατί το βάλαμε, γιατί θέλαμε να δούμε τα χαρακτηριστικά του. Είναι pop Σαντορίνης, εξαιρετικό και κάνει εξαιρετική σάλτσα αυτό. Και δυστυχώς και στη Σαντορίνη παλιά είχε πάρα πολλά εργοστάσια που κάνανε πελτέ, τώρα έχει μείνει μόνο ένα του συνεταιρισμού. Και μάλιστα πριν από λίγες μέρες είχα έτσι μια συνάντηση με κάποιους παραγωγούς και μου λένε έχουμε πάρει και ντοματάκι Σαντορίνης να καλλιεργήσουμε, μου δείχνουν είχαν αγοράσει το σπόρο. Ξέρετε, οι μεγάλες εταιρείες κάνουν ένα κόλπο, ειδικά σε προϊόντα που έχουν ονομασία όπως αυτό, βάζουν ένα μικρό ταφ μπροστά από το Σαντορίνης, τύπου Σαντορίνης. Γιατί αλλιώς υπάρχουν και νομικές προεκτάσεις. Και έδειχνε ένα ντοματάκι που δεν είχε καμία σχέση με αυτό. Αυτό είναι το ντοματάκι Σαντορίνης. Δηλαδή, αν το δοκιμάσετε, πραγματικά είναι πολύ ωραίο. Βέβαια, το ντοματάκι που καλλιεργείται στη Σαντορίνη, άνυδρο, πάνω στην ελαφρόπετρα, που γίνεται, αν αυτό είναι το έδαφος, τόσο ψηλό. Σε εμάς είναι τα φυτά 3 μέτρα, γιατί τα έχουμε στο θερμοκήπιο. Παρ' όλα αυτά, όμως, έχουν εξαιρετική γεύση. Και να σας δείξω και την αγκινάρα. Έχει αγκάθια. Λοιπόν, αυτή η αγκινάρα είναι μια ποικιλία υπό εξαφάνιση, αλλά ευτυχώς είναι σε καλά χέρια και βρήκε και τη διάθεση σε καλές περιοχές. Και στη λαϊκή αγορά της Καλαμάτας υπάρχει σε μικρές ποσότητες ακόμα και μπορεί να την φτιάχνουν οι παραγωγοί, της κάνουν και μια μεταποίηση, τη βάζουν σε βάζα προβρασμένη, την καθαρίζουν. Έχει πολύ μεγάλο κόπο το καθάρισμά της γιατί έχει αγκάθια ή την κάνουν και τουρσί. Αυτά ήθελα να σας πω και να σας δείξω λίγο και τους σπόρους. Αν ήταν η συνάντηση αυτή 2 μήνες μετά θα σας είχα και τα προϊόντα, αλλά δεν έχουμε ακόμα προϊόντα παρόλο που έχουμε φυτέψει. Αυτή εδώ είναι η τσεκουρίτσα, ο σπόρος της. Είναι ένας περίεργος σπόρος, καφέ, μεγάλος. Έχει ενδιαφέρον και σαν όσπριο. Είναι το φασόλι μαχητής που σας είπα, δρομέας, που πολύ καλή ποιότητα και ωραία γεύση. Σε κάποιες περιοχές το λέγανε βρωμοφάσουλο, γιατί σε κάποιους δεν τους άρεσε η μυρωδιά του. Αλλά μόνο βρωμοφάσουλο δεν είναι. Και είναι, σας είπα, πολύ ανθεκτικό. Αυτό είναι το ψιλοφάσουλο, η ροβίτσα, όπως θέλετε πέστε τι. Το βρήκαμε γραμμένο σε ένα βιβλίο του 1914 και υπήρχε πολλά χρόνια πριν. Αυτό είναι το μαυρομάτικο ή το βελονάκι, όπως το είπαμε, όπως το λένε σε κάποιες περιοχές, σαν όσπριο, αλλά εξαιρετική γεύση και σαν νοπός λοβός σε κρύες σαλάτες και όχι μόνο. Και αυτό είναι το πιχιάρικο, η κατσικάντερο, η φιδοφάσουλο, η φασόλη του μέτρου, όπως θέλετε πέστε το. Και αυτό πολύ ανθεκτικό, πολύ παραγωγικό και μάλιστα σας το είχα στείλει η κυρία Τριχοπούλου, είχε κάνει και αφιέρωμα ένα γερμανικό περιοδικό γαστρονομίας, μας ζήτησε στοιχεία και το έκανε το αφιέρωμα
και εκτιμάται από πάρα πολλούς ανθρώπους. Καλλιεργείται σε μικρή κλίμακα, ευτυχώς, ακόμα, στη Μεσσηνία και σε άλλες περιοχές, στην Πελοπόννησο, και δεν είναι υπό εξαφάνιση ποικιλία, αλλά όμως πρέπει να του δώσουμε την αξία που του πρέπει. Έτσι, αυτά είχα να σας πω. Ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας. Ευχαριστούμε πολύ όλους που υπομείνατε 1,5 ώρα. Δεν ξέρω, νομίζω δεν έχουμε ερωτήσεις, μου είπαν μόλις πριν από λίγο. Δεν ξέρω αν κάποιος έχει τώρα κάποια ερώτηση να κάνει. Αλλιώς να κλείσουμε εδώ. Ναι. Συγχαρητήρια καταρχήν, καταπληκτική παρουσίαση. Έχω μία πολύ μεγάλη απορία και παράκληση. Πού μπορεί κάποιος να βρει κάποιους από τους σπόρους, διότι εγώ ξέρω ότι στη γειτονιά μου καλλιεργούμε στα μπαλκόνια. Ναι. Άρα αυτός είναι ο τρόπος επιβίωσης αυτού που καλλιεργούμε. Ναι, Πού μπορεί να βρει κανείς. ναι. Είναι η πιο προφανής ερώτηση αυτή και καλά κάνετε και την θέσατε. Είναι λίγο δύσκολο, γιατί είναι δύσκολο να βρει κάποιος πιστοποιημένο σπόρο ότι αυτό θα είναι αυτό που θέλουμε. Υπάρχει ένας φορέας κρατικός, ο ΕΛΓΟ Δήμητρα, Ελληνικός Γεωργικός Οργανισμός, ο οποίος έχει παραδοσιακούς σπόρους και ποικιλίες που τις αναπαράγουν οι ίδιοι. Άρα λοιπόν, αν μπείτε στον ΕΛΓΟ Δήμητρα, όπως το λέω, μπορείτε να βρείτε. Εμείς μπορούμε να δώσουμε σε κάποιους ανθρώπους, αλλά σε ποιον να πρωτοδώσουμε? Δεν είναι εύκολο, το καταλαβαίνετε αυτό. Υπάρχουν κάποιοι άλλοι φορείς, όπως ο Πελίτη, ο Αιγύλοπας, η Σιτό. Υπάρχουν κάποιες πολύ αξιόλογες ομάδες και από αυτούς μπορείτε να αναζητήσετε. Γιορτές ανταλλαγής σπόρων. Κάνουν γιορτές ανταλλαγής σπόρων. Και ένα όμως πολύ σημαντικό πράγμα, και το οποίο δεν ανέφερα, τι να πρωτοπούμε σε μια τόσο μικρής διάρκειας συνάντηση, είναι ότι θέλουμε τη βοήθεια κάποιων αξιόλογων ανθρώπων σε ό,τι αφορά την αναπαραγωγή. Δηλαδή, εμείς έχουμε σπόρο. Αν καλλιεργήσουμε 2 ποικιλίες κοντά, θα χάσουμε την ενδοειδική ποικιλομορφία, όπως λέγεται. Δηλαδή, θα έχουμε διασταυρώσεις και θα έχουμε μετά γενετική διάβρωση. Αυτό το έχουν πάθει πολλές ποικιλίες τα τελευταία χρόνια. Δηλαδή, αν βάλω 2 ποικιλίες καρπουζιού δίπλα-δίπλα, θα πάρω αποτέλεσμα που δεν θα είναι ούτε μία ούτε άλλη. Θα είναι διασταύρωση. Γιατί η καρπουζιά είναι ένα σταυρεπικονιαζόμενο φυτό. Στην ντομάτα είναι λίγο πιο δύσκολο, στο φασόλι ακόμα πιο δύσκολο. Καλό όμως είναι να υπάρχουν, όπως λέγονται, οι ελάχιστες αποστάσεις απομονώσεως. Δηλαδή, για το καρπούζι είναι 1000 μέτρα, η μία ποικιλία από την άλλη. Παλιά, λοιπόν, επειδή η Ελλάδα έχει πολλά νησιά. Στα νησιά, λοιπόν, που καλλιεργούσαν κάποιες ποικιλίες, ήταν δύσκολο να αμειχθούν με κάποιες άλλες. Είχαν καλλιέργειες περιορισμένης κλίμακας. Άρα, λοιπόν, θα πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί και γι' αυτό θέλω να τελειώσω με το ερώτημα που μου θέσατε, ότι ζητάμε από τους ανθρώπους που τους δίνουμε σπόρους να μας δίνουν και αυτοί σπόρους, για να μπορούμε να διατηρήσουμε, γιατί η διάρκεια ζωής των σπόρων είναι πεπερασμένη. Τους σπόρους τους συντηρούμε στο ψυγείο στη συντήρηση, για να μην αφυδατώνονται, και η διάρκεια ζωής τους είναι από 2-3 χρόνια έως 10 χρόνια το πολύ. Δηλαδή, αν έχουμε μια παλιά ποικιλία και μας μείνει αποθηκευμένη πάνω από 4-5 χρόνια, μπορούμε να τη χάσουμε. Να μην βλαστάνει ο σπόρος. Πέφτει η βλαστικότητα. Ειδικά η μελιτζάνα, η πιπεριά, χάνει. Είχαμε μελιτζάνα Σαντορίνης λευκή, που είναι εξαιρετική μελιτζάνα, και άλλη μία από την ανάφη την πράσινη, και ευτυχώς σωθήκανε κάποια 10 φυτά και μπορέσαμε και την αναπαράγαμε. Γιατί και από τη Σαντορίνη θα χαθούν οι άσπρες μελιτζάνες. Έτσι, άρα λοιπόν, από όλες αυτές τις πηγές που σας είπα. Υπάρχει άλλη ερώτηση? Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ.